οφείλουμε, είμαστε τυπικοί. Γιατί λοιπόν μητέρα μου φεύγετε βιαστική? Άλλον εντέξω δεν μπορώ αυτή την αταξία και ευχάριστα να μου φερθούν. Την πλήρη αναλυσία. Ναι, σας αφήνω παγερή και κάπου καρδισμένη. Σε ό,τι σας συμβούλευσα, πάντα κοντραρισμένη. Έχει χαθεί ο σεβασμός, όλοι σας τον ασκείτε. Πες και σε μια αναστάτωση και σε μια χάβρα ζείτε. Αν επιτρέπετε. Αγαπητοί μου, τι είστε εσείς? Είστε μια γκουβερνάντα. Μιλάτε για το καθετή και με αφάδεια πάντα. Σε όλα να κατέβεστε και εκφράζετε και γνώμη. Μα τώρα... Για σας, μια λέξη. Αμυαλός, αγαπητό μου εγγόνι. Είναι η γιαγιά σας και ατυχώς, λυπάμαι που το λέω. Τον έρημο πατέρα σας σκέφτομαι και τον βλέπω. Του το έχω πει πως παίρνετε τη στράτα την κακή και θα του καταλήξετε βάσανο και πληγή. Νομίζω πάντως. Η αδερφούλα του, η αλαφροπατούσα, αθόρυβη, γλυκούτσικη και χαμηλοπλεφούσα. Μα όπως λένε τα σιγανά ποτάμια να φοβάσαι, έννοια σου και τα βλέπω εγώ, όσο κρυφή και να είσαι. Μητέρα μου, νύφη μου εσείς το λέω λακωνικά, η διαγωγή σας άσχημη παντού και γενικά. Θα έπρεπε να σας είχατε παράδειγμα δική σας. Η μάνα τους η αείμνηστη, πολύ καλύτερη σας. Μα σπάταλοι είστε και άσωτοι. Και εγώ πονώ εδώ μέσα που βλέπω να στολίζεστε σαν να είστε πριγκιπέσα. Αυτή που μόνο επιθυμεί το άντρα της να αρέσει δεν έχει ανάγκη έξαλα και μόδες να φορέσει. Επιτέλους. Κύριε, ο αδερφός της είστε, σας εκτιμώ, σας σέβομαι, να το αναγνωρίσετε. Μα αν ο γιος μου είμαι εγώ, θα είχατε πάρει πόδι, κρίνω την παρουσία σας ως μη αναγκαιώδη. Κηρύσσετε κατάπαυστα κανόνες και ιδέες που για Χριστούς και Σόφρονες είναι απορριπτές. Σας ομιλώ περίφραστα, γιατί έχω συστημά μου να μην μασούν τα χείλη μου ότι έχω στην καρδιά μου. Ο κύριος Ταρτούφος σας βέβαια, τρισμακάριστος. Είναι αξιομίμητος, ενάρετος και άριστος. Και δεν μπορώ να ανέχομαι, χωρίς να εξοργίζομαι, να τον βλέπω να βάλετε από έναν τρελό σαν εσάς. Και θα ανεχτώ, εγώ νομίζεις, τις κριτικές ενός ψευτοθρησκευόμενου που έρχεται να μας τρονιαστεί εδώ μέσα με το έτσι θέλω. Και να μην μπορούμε δηλαδή να αντισυλλάσουμε με τίποτε, αν δεν το εγκρίνει πρώτα αυτός ο ωραίος κύριος. Καλέ να ακούσεις τα γνωμικά που σου πετάει, ό,τι και να κάνουμε είναι έγκλημα. Τα πάντα ελέγχει αυτός ο θερμόαιμος επικριτής. Ό,τι ελέγχει πολύ καλά κάνει και το ελέγχει, διότι πασχίζει να σας οδηγήσει στον δρόμο των ουρανών. Ο γιος μου θα όφιλε να σας κάνει να τον αγαπήσετε. Όχι γιαγιάκα μου, ούτε πατέρας, ούτε τίποτα δεν θα με κάνουν να τον αγαπήσω. Οι τρόποι του με κάνουν και αρπάζομαι. Θα τον πάρω καμιά μέρα με τις κλωτσιές και τις βουνιές και θα γίνει το ένα να δεις. Δικαίως. Μα είναι σκανδαλώδες να βλέπεις έναν άγνωστο να σου κάνει το αφεντικό. Έναν ξυπόλυτο που μας ήρθε εδώ με ρούχα που πιάναν το πολύ 6 δεκάρες και τώρα μεγαλοπιάνεται, μας κοντράρει συστηματικά και μας κάνει και κουμάντο. Αμήν και πότε. Θα πήγαινε πολύ καλύτερα το σπίτι αυτό αν όλα κυβερνιόντουσαν κατά τις ευσεβείς του προσταγές. Τον κάνατε και άγιο μέσα από τη φαντασία. Μα είναι όλα του, πιστέψτε, με ψευτιά και υποκρισία. Ορίστε γλώσσα. Ωραία, δεν τον εμπιστεύομαι ούτε αυτόν, ούτε το μαθητευόμενο το Λαβρέντιο, αν δεν μου το εγγύθει ένας σωστός άνθρωπος. Για τον υπηρέτη του δεν ξέρω. Το δικό του το ήθος όμως το εγγυώμαι εγώ. Του έχετε χωλιάσει και του αντιτίθεστε, επειδή σας τα λέει χύμα και τσουβαλάτα. Η αμαρτία είναι αυτή που τον εξαγριώνει και μόνο κινητρό του το συμφέρον των ουρανών. Και τότε γιατί δαιμονίζετε με οποιονδήποτε ξένον εδώ μέσα? Σε τι φύγονται οι ουρανοί από μια τίμια επίσκεψη? Θα σας πω εγώ το γιατί. Μεταξύ μας. Ζηλεύει για την κυρία. Σοπάστε και να σκέφτεστε πριν ανοίξετε το στόμα σας. Δεν είναι ο μόνος εναντίον αυτών των επισκέψεων. Η φασαρία από τους καλεσμένους σας, όλα αυτά τα μάξια απ' έξω και τσούρμο ολόκληρο από θορυβώδεις υπηρέτες κάνουν αλγινή εντύπωση σε όλη τη γειτονιά. Εγώ πιστεύω τίποτε δεν τρέχει κατά βάθος, μα μόνο και να λένε για μας εγώ το βρίσκω λάθος. Και θέλετε να τους φράξουμε, κυρία μου, το στόμα και τη ζωή μας. Θα ήταν ένα κακό ακόμα αν τα φτηνά κουτσομπολιά από φεδρούς ποικίλους μας κάνουν να ξεκόψουμε από τους καλούς μας φίλους. Μα και να θέλαμε να τους κλείσουμε το στόμα, γίνεται? Δεν εφευρέται ο χειρό για την κακολογία. Ας αντιτάξουμε απλά την αδιαφορία. Ξέρω και ποια γειτόνισσα μας έβαλε σημάδι. Η Δάφνη και ο άντρας της, αυτό το πολυφάδι. Τους κάνει καταγέλαστους η συμπεριφορά τους. Μα άλλους να κακολογούν πρώτα τα στόματά τους. Δεν είναι μόνο η Δάφνη. Η Οράντη, που μόνο τα ουράνια την ενδιαφέρουν, κατηγορεί το πήγαινε εδώ μέσα. Θαυμάσιο παράδειγμα.
Η κυρία διάγει όντως βίον με αυστηρούς κανόνες. Τώρα όμως θεούσα λόγω ηλικίας. Όσο τραβούσε ακόμα τις καρδιές των ανδρών, δεν άφησε ευκαιρία που να μην την γλεντήσει. Τώρα όμως που είδε ότι μαραμένα τα γιούλια και οι βιόλες, τώρα απαρνιέται τον κόσμο δήθεν που την είχε ήδη χαιρετήσει. Και τώρα που τα κάλλη της έχουν πλέον σβήσει, με πέπλο φρονιμότητας τα έχει συγκαλύψει. Κοκέτες του παλιού καιρού όλες αυτό προσφεύγουν, όταν τους είναι αβάσταχτο οι εραστές να φεύγουν. Το παίζουνε σε μνότυφες στη μαύρη ερημιά τους και με πολλή αυστηρότητα μας κρίνει η καθεμιά τους, όχι από πίστη βέβαια, αλλά γιατί φθονούνε να χαίρονται άλλες, ως αυτές πλέον δεν θα χευτούνε. Παραμύθια. Κατά πως σας ταιριάζει εδώ. Κύριε νύφη μου, σπίτι σου είναι και δεν μου πέφτει λόγος. Μια και η κυρία από εδώ έχει λάβει το λογομόνιμα, θα σας πω όμως τούτο. Τίποτε πιο φρόνιμο δεν έπραξε ο γιος μου από το να σας φέρει εδώ αυτόν τον ευσεβή άνθρωπο. Εξ ουρανού φωτίστηκε και είδε πως συμφέρει εναντιού του άνθρωπο στο σπίτι του να φέρει. Ναι, πράγματι, ο ουρανός τον έστειλε εδώ κάτω, πνεύμα σας όλο να φτιαχτεί χαμένο και φευγάτο. Για να σωθείτε, αυτό στα πίτι είναι το πρακτέο, δεν κατακρίνει παρά αυτό, ούτε κατακριτέο. Οι επισκέψεις συγχωρείται φθάωτα οι σχέσεις. Φως στο νερό. Του πειρασμού είναι όλα εφευρέσεις. Ποιος άκουσε εκεί ποτέ λόγους της ευσεβίας? Ακούει μόνο αργόσχολων άσματα και βλακείας. Σωστά ο δόκτωρ έλεγε, μα και δεν είναι ο μόνος. Αυτά είναι αναμφίβολα πύργος της Βαβυλώνος. Προέρχεται από το Παπελέρ, λέξη που πάει να πει πολύ μπλα μπλα ανόητο χωρίς διακοπή. Γελά ο κύριος. Τους τρελούς να βρείτε να γελάστε. Λοιπόν, αντίο νύφη μου, από μένα θα ησυχάστε. Η εκτίμηση που είχα για σας έπεσε στο μισό. Και θα περάσουν εποχές προτού σας ξαναδώ. Εμπρός! Κοιμάσαι όρθια και χάσκει σαν το χάνω. Μα σου τα βγάλω από τα αυτιά στη φούρια μου απάνω. Εγώ δεν την ξεπροβοδίζω, μη μελούσε χειρότερα. Η γριούλα. Κρίμα που δεν είναι εδώ να σας ακούσει. Δεν θα τα άφηνα αναπάντητο. Για το γριά, μη βιάζεστε κύριε. Όσο για το ούλα, ευχαριστώ καλό μου ανθρωπάκι. Δεν την είδες, άναψε και κόρωσε εναντίον μας για το τίποτε. Την έχει παραμυθιάσει ο ταρτούφος της. Και πού να δεις ο γιος της τι παραμύθιασμα υπέστη. Από τον καιρό των εμφύλιων ταραχών, τάχθηκε με την πλευρά της σύνεσης και υπερασπίστηκε με ανδρεία το βασιλιά του. Από την ώρα που τον τάραξε με τα κηρύγματά του ο ταρτούφος, θαρρής και αποβιακώθηκε. Τον αποκαλεί αδελφό, τον αγαπώ εκ βάθους καρδίας, 100 φορές περισσότερο και από μάνα, γιο, κόρη και γυναίκα. Τον έχει έμπιστό του και καθοδηγητή. Σου τον χαρινεύει, τον φυλά, σαν να ήταν ερωμένη. Τόση αγάπη και στοργή για εκείνονε του βγαίνει. Στη θέση την τιμητική στα γεύματα τον βάζει και το κοιτά χαρούμενο στο πώς περιδρομιάζει. Με ζέδες, τους πιο διαλεκτούς να τρώει, λέει πρέπει. Και όταν ρευτεί, του εύχεται θεούλες να σε σκέφτει. Κοντολογής τρελάθηκε. Τον έχει η ροά του. Θαυμάζει κάθε της αυτόν, μαθαίνει τα ρητά του. Πράξεις του τις παραμικρές, θαύματα τις λογιάζει. Και κάθε λέξη του χρησμός που ο ουρανός το βγάζει. Και εκείνος, σαν κατάλαβε πόσο τον έχει δει θύμα, ποτέ δεν χάνει αφορμή να του αρμέγει χρήμα. Έλαβε το δικαίωμα κι όλους μας επιπλήττει. Το ίδιο και ο υπηρέτης του που έφερε στο σπίτι. Μας τάραξε στο κύρμα. Με μάτι σαν το φίδι. Πετάει κορδέλες, ρούζα λέβει και κάθε μας φιασίδι. Το μαντιλάκι του λαιμού που είχα στο συναξάρι. Το όσκησε και είπε «Όξω από εδώ του σατανά φουλάρι». Καλύτερα που δεν ήρθες να την ξεπροβοδήσεις. Μας τάψανε πάλι στην εξώπορτα. Για δες, επέστρεψε ο άντρας μου. Δεν με είδε. Ανεβαίνει να το περιμένω επάνω. Εγώ θα τον περιμένω για λίγο εδώ και μετά θα φύγω. Την καλημέρα μου μόνο θα πω. Δεν του κάτι για το γάμο της αδελφής μου. Έχω την υποψήφωση του Αρτούφος βάζει εμπόδια και κάνει τον πατέρα μου να αναβάλει συνεχώς το γάμο. Η αδελφή μου αγαπά, τον φίλο μου Βαλέριο. Και εγώ αυτού την αδελφή. Μου είναι το θέμα κέριο. Μπαίνει. Καλημέρα, κουνιάδε. Όχι, έφευγα. Καλώς όρισες.
Η εξοχή δεν είναι και τόσο λουλουδισμένη αυτόν τον καιρό, Δωρίνα! Κουνιάδε, στάσου λίγο να ενημερωθώ για τα νέα του σπιτιού για να μου φύγει η έγνοια. Δωρίνα! Όλα καλά το δίμερο που έλειψα. Από υγεία όλοι καλά. Η κυρία είχε πυρετό προχθές όλο το βράδυ και ένα πονοκέφαλο μυστήριο σημάδι. Και ο Ταρτούφος? Μια χαρά. Υγεία του θαυμάσια. Φρέσκος, παχής και λιπαρός στα χείλη του κεράσια. Το καημενούλη! Η κυρία Ψέση είχε ανορεξία. Μπουκιά στο δείπνο η έρημη δεν έβαλε καμία. Τόσο πολύ την τάραξε της κεφαλής ο πόνος. Και ο Ταρτούφος? Έτρωγε. Εκεί μπροστά της μόνος. Με ιερή ευλάβεια κατάπιε 2 περδίκια, μισό κουτάκι αρνίψητο και άλλα 2 ορτίκια. Το καημενούλη! Τη νυχτιά ολόκληρη καημένη την πέρασε με πυρετό, χλωμή, ξαγρυπνισμένη, χωρίς να κλείσει βλέφαρο ως το πρωί στις 6. Και εμείς μαζί της άγρυπνοι εκεί μέχρι να φέξει. Και ο Ταρτούφος? Γλάρωσε και πήγε να ξαπλώσει, αφού από το πολύ φαΐ είχε καλά χλωμώσει. Χώθηκε στο πολύ ζεστό κρεβάτι του εκεί πέρα και σαν μωρό κοιμήθηκε μέχρι την άλλη μέρα. Το καημενούλη! Υπάκουσε εκείνες τις προτάσεις πως ήταν απαραίτητο να κάνει αφαιμάξεις και αυτό την ανακούφισε γρήγορα ευτυχώς. Και ο Ταρτούφος? Θάρεψε τότε ολοταχώς και την ψυχή του από το κακό για να τη θωρακίσει, τον αφαιμάξιον της κυράς στο αίμα να ανακτήσει, ήπιε κρασί στο πρωινό, ολόκληρο κανάτι. Το καημενούλη! Μια χαρά και οι 2 τους τώρα φράτη. Και τρέχω αμέσως να της πω προς αγαλίασήν της πόσο πολύ χαρήκατε δια την ίασήν της. Λαμπρέ μου, αυτή σε δουλεύει μπροστά στα μάτια σου. Θα σου πω την αλήθεια και μη θυμώσεις. Έχει δίκιο. Ακούστηκε αλλού ποτέ τέτοια τρέλα? Τη σήμερα ημέρα σου κάνει κάποιος τέτοια μάγια και για χατήρι του να ξεχάσει τα πάντα? Και δεν φτάνει που τον γλίτωσες και τον έβγαλες από τη μιζέρια του. Ήσουν και έτοιμος να... Κουνιάδε, στοπ γιατί δεν το γνωρίζεις. Ας υποθέσουμε πως δεν τον γνωρίζω. Μα για να γνωρίσεις το ποιόν ενός ανθρώπου... Θα μαγευτείς άμα τον γνωρίσεις. Θα ξαναγενευτείς το έπακρο. Πρόκειται περί ανθρώπου, ο οποίος είναι άνθρωπος. Ο οποίος ακολουθεί τις διδαχές του. Γεύεται βαθιά ειρήνης και βλέπει όλα τα του κόσμου του τροσκόπου. Είναι εκείνο με άλλος άνθρωπος μιλώντας μαζί. Με διδάσκει να μην προσκολώμαι σε τίποτα. Αποσπά την ψυχή μου από κάθε στοργική σχέση. Να δω αδερφή, μάνα, παιδιά, γυναίκα να πεθαίνει. Και εγώ να με λέει πως αν τίποτε δεν συμβαίνει. Πολύ ανθρώπινα αισθήματα σου εμπνέει, αδερφέ μου. Ανώτερα. Σαν το πρωτογνώρισα, θα είχες τρελαθεί. Ερχόταν καθημερινά να εκκλησιαστεί. Μια γλυκή της, σαν απλός. Αντίκριμος στεκόταν, πεσμένος στα 2 γόνατα, μπρούμητα προσευχόταν. Έβλεπε στο εκκλησίασμα ολόκληρο να εκστασιάζει. Με τέτοια φλόγα ανέπεμπε στα ουράνια τις προσευχές του. Τι αναστεναγμή, τι εξάρσεις. Για να καταφυλάει το πάτωμα ταπεινά. Στην απόλυση με προλάβαινε σβέλτος να μου προσφέρει αγίρευμα στην πόρτα. Μαθαίνοντας από τον μαθητευόμενό του, ήταν σε όλα, για τη φτώχεια και την ιδιότητά του έκανα δωρεές. Εκείνος με τριοπάθεια να λύσει, να μου γυρνάει πίσω τα μισά. Είναι πολλά, πάρα πολλά. Τόσο έλεος δεν τα αξίζω. Για δες, σε άλλους άπορους το είναι συγχαρήτω. Και το έκανε μπροστά στα μάτια. Εν ολίγης, ο ουρανός με έκανε να το πάω σπίτι. Και έκτοτε το παν ευωδούται. Τα παίρνει όλα επάνω του. Αυτή και τη γυναίκα μου την έχει πάρει με πολύ ενδιαφέρον. Για τη δική μου την με ενημερώνει ποιοι την περτάρουν και ζηλεύει 6 φορές περισσότερο από μένα. Δεν θα πιστέψεις μέχρι ποιο σημείο ανεβαίνει ο ζήλος μου. Καταλογίζεις τον εαυτό του ως αμάρτημα και την παραμικρή σαν χλαμάρα. Όπως παραδείγματος χάρη τις προάλλες.
Από την ώρα που προσεύχονταν και είδε ένα ψήλο, τον φώνευσε και μάλιστα με χτύπημα οργύλο. Στο Θεό σου, αδερφέ μου, τρελάθηκες. Εκτός και με δουλεύεις. Όλες αυτές οι γελιότητες. Αδερφέ μου, τα λόγια σου μυρίζουν αθεία. Έχουν αρχίσει να φύρουν και την ψυχή σου. Έχω προειδοποιήσει. Δεν θα σου βγουν σε καλό. Όλοι σαν και σένα το ίδιο τροπάριο. Μας θέλετε όλους τυφλούς σαν και εσάς. Μα είναι αθεία το να έχεις μάτια να βλέπεις. Και όποιος δεν λατρεύει ψέμα φανταχτερό, στερείται και της πίστης για κάθε ιερό. Μάθε το. Οι φοβέρες σε μένα δεν με σκιάζουν. Οι ουρανοί το ξέρουν που τις καρδιές διαβάζουν. Όχι φιγουρατζίδων σκλάβοι εμείς χιδαίοι. Υπάρχουν ψευτοθρήσκοι όπως ψευτογενέοι. Και όπως μες στη μάχη αληθινά λιοντάρια δεν είναι αυτοί που κάνουν πως είναι παλικάρια. Έτσι και η ευσέβεια που θέλω και τιμώ. Ποτέ να μη συγχέεται με τον πυθικισμό. Η διάκριση για λόγου σου δεν έχει σημασία ανάμεσα σε ευσέβεια και σε υποκρισία. Το ίδιο θα τιμήσεις το προσωπείο και το πρόσωπο. Θα εξισώσεις το δόλο με την ειλικρίνεια. Παράξενα πλασμένοι περισσότεροι άνθρωποι. Ποτέ δεν πηγαίνουν στο σωστό δρόμο της φύσης. Τους είναι στενά τα όρια της λογικής. Καταστρέφουν και τα πιο ευγενή πράγματα με τις υπερβολές. Μα είναι γνωστό, είσαι λόγιος, σεβαστός και θεματοφύλακας όλης της σοφίας του κόσμου. Ο κάτων του αιώνος μας σύνεση φρονιμόπας. Και ενώπιον σου ηλίθια όλη η ατραπάτης. Ούτε λόγιος Γαβρέ μου, ούτε θεματοφύλακας όλης της σοφίας. Απλά ξεχωρίζω το κάρπικο από το αληθινό. Όπως δεν υπάρχει κατά τη γνώμη μου μεγαλύτερος ηρωισμός από μια πίστη γνήσια και ακλόνητη. Τίποτα ευγενέστερο και ωραιότερο στον κόσμο από την Άγια Φλόγα ενός αληθινού εν Θεού ζήλου. Έτσι δεν υπάρχει και τίποτα πιο βδελιρό από την ψημιθιωμένη επίφαση ζήλου ανηλικρινούς που οι αγίτες επιδειξίες ευσεβίας χρησιμοποιούν ατιμωρητοί, περιπέζοντας τα ιερά και τα όσια των ανθρώπων. Ακολουθώντας όλοι αυτοί συμφέροντος τα ρεύματα, έκαναν και τους ουρανούς business τους και εμπορεύματα. Αγοράζουν αναγνώριση και αξιώματα με αντίτιμο απατηλά νεύματα οφθαλμών και προσποιητές μετανσιός. Τρέχουν ενθουσιωδώς προς αναζήτηση πλούτου μέσω ουρανού. Μένοντας οι ίδιοι σε βασιλικές αυλές, δηλώνουν αρνητές των εγκοσμίων. Προσαρμόζουν το ζήλο τους με τα βίτσια τους. Ευέξαπτοι, εκδικητικοί, κακόπιστοι, δολεροί, βάζουν το θέλημα του ουρανού για κάτι με τις νησικακίες τους όταν είναι να κάψουν άνθρωπο. Πράγματα αξιοσέβαστα κραδέρουνε με ύφος. Να μας δολοφονήσουνε με θεούς ζήλου ξύφους. Από τέτοιους απατεώνες έχει γεμίσει ο τόπος. Ευτυχώς όμως υπάρχουν και οι εκβάθους καρδίας πιστοί του καιρού μας. Και αυτοί αποτελούν λαμπρά παραδείγματα. Κοιτάξτε τον Αρίστονα, Περίανδρο, Αρκιδάμα, Ορόντι και Πολύδωρο και Κλήτανδρο Αδάμ. Αυτοί δεν είναι φανφαρόνοι της αρετής. Δεν βλέπεις αυτούς ανυπόφοροι κλειδί. Η δε βλαβιά τους είναι στα ανθρώπινα μέτρα. Θεωρούν αλαζονία το να κρίνουν συστηματικά τις πράξεις μας και αφήνουν σε άλλους τις μεγαλαθιές. Μας διορθώνουν με το παράδειγμά τους. Έχουν συνηθίσει να βλέπουν στον άλλο το καλό μάλλον παρά το κακό. Δεν συνομωτούν. Δεν ιδρυγκάρουν. Δεν κυνηγούν τον άνθρωπο που έχει αμαρτήσει. Την αμαρτία του κυνηγούν και αυτός να τη μισήσει. Έτσι. Με τέτοιο φρόνιμο οι φίλοι μου εμένα. Και αυτό είναι το παράδειγμα που πρέπει στον καθένα. Ο άνθρωπός σου ειλικρινά με τούτα εδώ δεν μοιάζει. Μόνο η καλοπιστία σου εκείνον εκθιάζει. Ψεύτικη λάμψη σου ρίξε και είδα και κεραυνοβόλα. Κουνιάδε μου αγαπητέ, τώρα τα είπες όλα. Μάλιστα. Ό,τι πεις εσύ. Αρχικά ακόμη σε παρακαλώ, αδερφέ μου. Δέχτηκες να κάνεις γαμπρό στο Βαλέριο, δεν είναι έτσι? Μάλιστα. Είχατε ορίσει και την ημερομηνία. Πράγμα. Τότε γιατί αναβολή? Δεν ξέρω. Μήπως έχεις κάτι άλλο στο νου σου? Ίσως. Τι θα παραβείς τον λόγο σου? Δεν είπα κάτι τέτοιο. Τίποτα νομίζω δεν πρέπει να σε εμποδίσει να τηρήσεις την υπόσχεσή σου. Όπως το πάρεις. Και τι αυτή η εκφυγή? Ο Βαλέριος ο ίδιος με έβαλε να σε ρωτήσω. Δόξα να έχουν οι ουρανοί. Μα τι να του πω? Ό,τι σου κάνει ευχαρίστηση. Γιατί να ξέρω τις προθέσεις σου. Ότι με φωτίσουν οι ουρανοί. Ας μιλήσουμε σοβαρά, σε παρακαλώ. Ο Βαλέριος έχει το λόγο σου. Θα τον κρατήσεις ή όχι? Σε χαιρετώ. Για την αγάπη του θαρώ άσχημα νέα θα έχει. Πάω ειδοποίηση, να ξέρει το τι τρέχει.
Μαριάννα, Ορίστε, μπαμπά μου. πλησίασε, θέλω να σου μιλήσω ιδιαιτέρως. Τι ψάχνετε? Είναι κανείς εκεί και μας ακούσει. Το δωματιάκι είναι ό,τι πρέπει για να κρυφακούσω. Ωραία, πάμε. Μαριάννα, σε ξέρω για άτομο υπείων τόνων και σε έχω πάντα στην καρδιά μου. Σας είμαι υπόχρεη για την πατρική σας αγάπη. Καλά το είπες, κόρη μου. Και για να την αξίζεις, το πώς θα με ευχαριστείς θα πρέπει να βασιλείς. Αυτό είναι η πιο μεγάλη μου υπερηφάνεια. Ωραία. Τι έχεις να πεις για τον Ταρτούφο, τον φιλοξενούμενό μας? Εγώ. Εσύ, το νου σου, ζήγεσαι το πώς θα αποκριθείς. Αλίμονο, θα αποκριθώ όπως κοφείτε εσείς. Μιλάς με σύνεση. Λοιπόν, κόρη μου, πες μου πως το πρόσωπό του λάμπει αξία μεγάλη. Πως την καρδιά σου άγγιξε. Και θα ήταν όνειρό σου να σου τον δώσω σύζυγο μια μέρα στο πλευρό σου. Παρακαλώ. Τι? Μήπως παράκουσα? Πώς? Για ποιον θέλετε, μπαμπά μου, να πω? Πως την καρδιά μου άγγιξε και θα ήταν όνειρό μου να μου τον δώσετε σύζυγο μια μέρα στο πλευρό μου. Για τον Ταρτούφο. Ούτε κατά διάνοια, μπαμπά μου. Σας καρκίζομαι. Γιατί να σας πω τέτοια ψευτιά? Διότι εγώ αποφάσισα την αλήθεια. Και αφού το αποφάσισα εγώ, εσένα σου αρκεί. Τι θέλετε, μπαμπά μου? Ναι, κόρη μου, απαιτώ με το γάμο αυτό να γίνει ένα ο Ταρτούφος με την οικογένειά μου. Θα είναι ο σύζυγός σου. Τελεία και παύλα. Και αφού οι πόθοι σου υπάγονται. Τι θα σας εκεί, σε έχει κυριεύσει τόση περιέργεια που κρυφακούς μέχρι και εμάς? Λοιπόν, μου το είπατε και εμένα το σούσουρο. Δεν ξέρω αν είναι από σύμπτωση ή από εικασία, αλλά μου το είπαν και εμένα το νέο για το συνοικέσιο αυτό. Παραμύθια είπα. Γιατί τόσο απίστευτο είναι? Αν είναι, λέει. Μπορεί εγώ δεν το πιστεύω, κύριε, το από εσάς τον ίδιο. Έχω τον τρόπο να σε κάνω να το πιστέψεις. Για πλάκα, καλή είναι. Για συνεχίστε. Δεν αστείευομαι, κόρη μου. Δεν τον αφού σε πειράζει. Σου λέω, Μην προσπαθείτε, δεν θα σας πιστέψει κανείς. κοίτα μη θυμώσω. Ωραία, σας πιστεύουμε. Τόσο το χειρότερο για σας. Μα είναι δυνατό ο σοβαρός άνθρωπος που δείχνετε να έχετε χάσει τόσο το μυαλό σας? Άκου. Σαν πολύ θάρρος έχεις πάρει εσύ εδώ μέσα και καθόλου δεν μου αρέσει αυτό, αγαπητή μου. Ωραία. Ας μιλήσουμε σοβαρά, χωρίς να θυμώνετε. Τον κόσμο κοροϊδεύετε και στήσατε πλεκτάνη. Με το θρησκόληπτο αυτό η κόρη σας δεν κάνει. Αυτόν δεν τον απασχολεί γάμος, νοικοκυριό. Τι θα το κάνετε εσείς τέτοιο συμπεθεριό? Ποιος λόγος οργών, εσείς, με τόση περιουσία, αυτό το ψωμοζήτουλα? Σιωπή. Και τίποτα να μην έχει, γι' αυτό του οφείλουμε σέβας. Η φτώχεια του είναι έντιμη φτώχεια. Και ανώτερη από κάθε μεγαλείο. Διότι ο ίδιος άφησε να του στερήσουν τα αγαθά του. Δεν νοιάζεται εκείνος για τα αγαθά της γης, μα μόνο για απολαύσεις αιώνιας ζωής. Όμως η δική μου στήριξη θα του δώσει τα μέσα να ξεπεράσει την τωρινή δυσκολία και να επανακτήσει τα αγαθά του. Στον τόπο του είναι ξαπουστός για τη μεγάλη κλιματική περιουσία, τη Μάρια ολόκληρα. Άλλωστε τον βλέπει σωστός αριστοκράτης. Έτσι το λέει ο ίδιος. Και αυτή η καινοδοξία δεν μου πολύ κολλάει με ευσέβεια σταθεία. Η ταπεινοφροσύνη πάει περίπατο άμα πουλάς φιγούρα. Προς τι τόση έπαρση? Και πώς αντέχετε εσείς να δώσετε τέτοια κοπελάρα σε τέτοιον άντρα? Δεν φαντάζεστε τα παρατράγουδα ενός τέτοιου ατέριαστου γάμου? Η προοπτική στο γάμο τους πιστές να παραμείνουν κρίνεται από τα χαρίσματα του άνδρα που τους δίνουν. Για αυτούς που δείχνουμε το κούτελό τους και γελάμε, αυτοί κάνουν τις γυναίκες τους να γίνουν αυτό που γίνονται. Και όποιος δίνει στην κόρη του άνδρα που αυτή δεν χωνεύει, είναι υπεύθυνος και ενώπιον των ουρανών για τα στραβοπατήματά της. Σκεφτείτε σε τι κίνδυνο εκτίθεστε. Ορίστε, θα με μάθει αυτή εμένα πώς να ζω. Ζυγίστε τα λόγια μου. Παιδί, ως πατήρ σου, σου είπα ποιος του λυκού θα είναι ο μνηστής σου. Λέει και στο Βαλέριο το λόγο μου δοσμένο. Αλλά τον λένε, κόρη μου, από καιροβλεμένον με τα χαρτιά. Οι πράξεις του, μακριά από την εκκλησία. Σπάνια εθεάθηκε να μπαίνει σε εκκλησία. Θα θέλετε μαζί με εσάς διαρκώς παρόν να είναι σαν μερικούς που πάνε εκεί δια το θεατή, ναι? Δεν ζήτησα τη γνώμη σου. Έπειτα ο Ταρτούφος είναι σε αρμονία με τους ουρανούς.
Πρώτης τάξεως πλούτος. Ο γάμος αυτός εκπληρώνει όλες τις επιθυμίες σου. Όλο χαρές και γλύκες. Θα ικανοποιήσετε μαζί τις πιστές ορμές σας. Σαν παιδάκια, σαν περιστεράκια. Σε διενέξεις κέρδες, μαζί του δεν θα φτάνεις. Και πού σε να το θυμηθείς. Ό,τι θες θα το κάνεις. Κερατά θα το κάνεις, σας διαβεβαιώ. Τι με ξύλο είναι. Το γράφει το κουτελό του. Η αρετή της κόρης σας ανίσχυρο εφόδιο να τα αντιτάξει σε κοινού το κερασφόρο ζώδιο. Σταμάτα τις παρεμβολές. Μάθε να το βουλώνεις. Και εκεί που δεν σε αφορά, τη μύτη σου μειχώνεις. Με κόβει, κύριε, το καλό μονάχα το δικό σου. Σε παρακόβει, σώπαινε, κλείς το ρημαδιακό σου. Αν δεν σας αγαπούσα. Να μου λείπουν οι αγάπες. Εγώ θα σας αγαπώ, θέλετε, δεν θέλετε. Έτσι, Η τιμή σας είναι σημαντική για μένα, κύριε. Δεν θα αφήσω εγώ να σας κοροϊδεύει ο ένας κι ο άλλος. Θα πάψεις επιτέλους. Θα είχα τύψη συνείδησης αν σας αφήσω να τελειώσετε τέτοιο συμπεθεριό. Θα σκάσεις επιτέλους τη ψευδή ανθρωπιωδιά. Ο ευσεβής τιμώνει. Το ρίχνεις στην βρισιά. Τι να κάνω, μου έχεις παίξει το σκότι με τις ανοησίες σου. Οριστικά και αμετάκλητα. Εδώ να σκάσεις. Καλά. Αλλά και να μην μιλάω, θα σκέφτομαι. Δεν πά να σκέφτεσαι όσο θέλεις. Ξέρε μονάχα να μην ανακοινώνονται οι σκέψεις σου σε μένα. Σε μυαλωμένος που είμαι, τα ζήγιασα πολύ καιρό ετούτα. Κλεισάω που δεν μπορώ να μιλήσω. Τον ταρτούφο δεν τον λες της νιώτης στο λουλούδι, μα έχει τόσες αρετές. Α, ναι, καλό μου σούδι. Οπότε κι αν δεν σε τραβάνε τα άλλα χαρίσματά του, και πάλι όμως προφανώς. Α, ναι, της έπεσε λαχνός. Να ήμουν εγώ στη θέση της. Γυναίκα να με πάρει άντρας που να μην συνενώ. Φίδι που θα τον φάει. Θα του δείχνα και όχι πολύ μετά την τελετή, πως η γυναίκα τη ρεβάν στην τσέπη την κρατεί. Αυτό που σε διέταξα θα πάει στα χαμένα. Εγώ σας μίλησα. Πότε μου το λέτε εμένα. Τώρα τι κάνεις δηλαδή. Αυτό διαλογίζομαι. Τώρα θα τις ρίξω εγώ ανάποδη και το αρχίζομαι. Παιδί, έχεις χρέος να επικροτήσεις τις απόψεις σου. Να πιστέψεις ότι ο σύζυγος που με την πείρα μου διάλεξα για σένα, γιατί δεν αυτοδιαλογίζεσαι. Αν δεν έχω κάτι να μου πω. Διάλεξη μετρημένη. Αν δεν θέλω εγώ. Καλύτερα. Στην είχα φυλαγμένη. Πλάκα είμαι να τη φάω. Λοιπόν, κόρη, οφείλεις να υπακούσεις και να δείξεις πλήρη συγκατάβαση για την εκλογή μου. Να παίρνω εγώ τέτοιον άντρα. Την έχω γραμμένη τη συγκατάβαση. Όχι, δεν πάει. Παιδί μου, έχεις για γουβερνάντα σου μια πανούκλα. Αδύνατο να συνυπάρξω μαζί της χωρίς να μαθήσω. Ορίστε, δεν είμαι εις θέση να συνεχίσω. Γι' αυτά διέστης με έκαναν μπουρλό, το υποφέρω. Να με βαρέσει αέρας ψυχρός λίγο να συνεφέρω. Του λόγου σου έβασες τη μιλιά σου. Θα παίζω εγώ το δικό σου ρόλο. Σε απειλεί ισόβια απόφαση σκληρή. Και εσύ δεν διαμαρτύρεσαι, δεν βγάζεις ούτε γρή. Ο μπαμπάς είναι απόλυτος. Τι να κάνω. Αυτό που απαιτεί η περίσταση. Μα τι. Πες του. Με αντιπρόσωπο η καρδιά μου δεν ποθεί. Η κόρη και όχι ο μπαμπάς γαμπρό θα παντρευτεί. Το σύντροφο του βίου σου το θέλεις αρεστό σου. Γιατί εσύ παντρεύεσαι και για τον εαυτό σου. Και εφόσον ο ταρτούφος του τον έχει πια μαγέψει, ζευγάριες γίνουν και κανείς δεν θα τους αποτρέψει. Η αλήθεια είναι ότι ο μπαμπάς έχει τόση επιβολή πάνω μας που ποτέ δεν βρήκα το στένος να το αντιμιλήσω. Για λογικέψου. Ο Βαλέριος ζήτησε το χέρι σου. Ναι ή όχι, τον αγαπάς, ναι ή όχι. Τόσες φορές σου άνοιξα, Ντορίνα, την καρδιά μου. Και πόσο φλογερό γι' αυτόν είναι το αίσθημά μου. Μα και πού να ξέρω εγώ αν ο νέος μιλάει στην καρδιά σου ή μιλούν μόνο τα χείλη σου. Πολύ με ανήκει, Ντορίνα μου, να αμφιβάλλεις. Άρα τον αγαπάς. Λαβιέρω. Και το νιώθεις ότι σε αγαπάει και αυτός το ίδιο. Το πιστεύω. Και τι θα κάνεις αν τυχόν σε δώσουν στον άλλον. Δια της βίας, θάνατο θα προτιμήσω μάλλον. Θάνατος. Λύση άριστη. Μου είχε διαφύγει. Πεθαίνεις και αυτόματα το πρόβλημά σου λύγει. Θαυμάσιο φάρμακο. Ισάω μ' ακούω τέτοια. Πώς κάνει έτσι, βρε Ντορίνα μου. Καθόλου δεν συμμερίζεσαι τον πόνο των άλλων. Δεν συμμερίζομαι αυτόν που λέει
πετύχει τη συνένεση του μπαμπά. Και αν ο μπαμπάκας σου λαρώσει και υπνοτισμένος από τον ταρτούφο πάρει το λόγο του πίσω, θα ρίξεις το φταίξιμο στον αγαπημένο σου? Όμως, αν αρνηθώ ορθά κοφτά και περιφρονήσω την επιθυμία του μπαμπά, φάμε μη φανερώσω έρωτα πέρα του μέτρου. Κόρη, τον λατρεύω, αλλά να θυσιάσεις η στολή της κόρης η Μαριάννα και να της βγει ο έρωτας βούκινο και καμπάνα. Λοιπόν, αφού διαπιστώνω ότι θέλεις να γίνεις κυρία Ταρτούφου, εγώ δεν θα γίνω εμπόδιο. Δεν μπορώ να πάω εγώ κόντρα στα κέφια σου. Ο κύριος Ταρτούφους έχει προσόντα. Ο κόσμος τον έχει περιπολού. Έχει τίτλο ευγενίας στο χωριό. Καλουβαλμένους, αυτικόκκινου, δέρμα ρουδαλό, άρα πολύ εραστής και καλοζωισμένος. Θα ζήσεις πανευτυχής με τέτοιο σύζυγο. Θεέ μου, λυπήσου με βοήθα με κόντρα σε αυτό το άμμο. Ό,τι μου πεις, Ντορίνα, μου υπόσχομαι να κάνω. Α, όχι. Η κόρη υπακοή οφείλει στα γονιά της, ακόμα και το πίθηκο της δώσει σύζυγό της. Σου ανοίγει τύχη βουνό. Γιατί διαμαρτύρεσαι? Στην Κομοπολή του θα κυκλοφορείς με κάρο. Και από ξαδέλφια και θείους θα τρελαίνεσαι τους τραπεζώνεις. Θα σε βάσουν αμέσως στην υψηλή κοινωνία. Θα πας σε δημοτική επίσκεψη στην κυρία Πληκτήρος, στην κυρία Δημοτικού Συμβούλου. Θα τσακιστούν να σε τιμήσουν. Πειράστη, καθίστε στο καρικλάκι. Και στο καρναβάλι θα απολαύσεις όλους τους ντόπιους χορούς υπό τους ήχους της μεγάλης ορχήστρας ή τη βιοποίησης. Και πότε και τη μαϊμού των πανηγυριών και το κουκλοθέατρο, εφόσον ωστόσο ο σύζυγός σας Το πας να με πεθάνεις. Σκέψου καλύτερα πώς θα με σώσεις. χαίρεται. Ρε Ντορίνα, έλεος. Όχι, να τον πάρεις για τιμωρία σου. Καλή μου. Όχι. Κάνει εκδήλωση των συναισθημάτων μου. Τέλος. Ο Ταρτούφος είναι ο άντρας σου και θα τον φας. Ντορίνα, αφού σε σένα πάντα άνοιγα την καρδιά μου, κάνε. Αν βοηθήσω, μάθησέ μου το μαλλί τούφα. Από τώρα σε βλέπω, κυρία Ταρτούφα. Καλά τότε. Αφού δεν σε συγκινεί το δράμα μου, άφησέ με. Μόνη μου συντροφιά και βοήθεια, η απελπισία μου. Φουτσέρα το φάρμακο. Καλά. Γύρνα πίσω, ξεθυμώνω. Όπως και να το κάνουμε, είσαι πλάσμα αξιοσυμπάθητο. Πάντως σου το λέω, Ντορίνα μου. Αν επιμείνουν να με υποβάλουν σε τέτοιο αποτρόπαιο μαρτύριο, εγώ πεθαίνω. Καλά, μη βασανίζεσαι άλλο. Μπορούμε επιδέξει να εμποδίσουμε τώρα. Ιδού και το αμόρε σας, ο Βαλέριος. Μόλις κυκλοφόρησε, κυρία μου, ένα νέο. Κρίμα που δεν το γνώριζα. Είναι πολύ σπουδαίο. Τι? Ότι παντρεύεστε τον Ταρτούφο. Ο μπαμπάς έχει ένα τέτοιο σχέδιο. Κυρία μου, ο πατέρας σας μου έχει προσγειωθεί το χέρι σας. Έχει αλλάξει γνώμη. Μόλις μου το πρότεινε. Δεν το πιστεύω ακόμη. Σοβαρά μιλάς. Η αλήθεια είναι ότι ο μπαμπάς το θέλει πολύ αυτό το συνοικιάσιο. Α. Και η παιδιά δική σας τι θέλει δεσποσύνη? Δεν ξέρω. Ωραία απάντηση. Ώστε δεν ξέρετε. Όχι. Όχι. Εσύ τι με συμβουλεύεις. Τι σε συμβουλεύω. Να τον πάρεις. Πού το συμβουλεύεις. Μάλιστα. Σοβαρά μιλάς. Βέβαια. Θαύμα επιλογή. Να σε ακουστεί αξίζει. Άρα έτσι ο Βαλέριος για μένα κανονίζει. Δεν θα σας είναι δύσκολο νομίζω να το πράξετε. Πότε σας σκίστηκε η καρδιά εσάς να το εκφράσετε. Το είπα, κυρία μου, να σας ευχαριστήσω. Κι εγώ μόνο για χάρη σας θα το ακολουθήσω. Να δούμε τι άκρη θα βγει έτσι. Έτσι λοιπόν αγαπάνε. Εξαπάτηση δηλαδή. Όταν μου... Σε παρακαλώ, η συζήτηση έριξε. Μου δήλωσες καθαρά ότι οφείλω να πάρω όποιον μου φέρουν. Και εγώ αυτό ακριβώς το κάνω. Αφού έχω και τη σωτήρια συμβουλή σου. Όχι και να βάζεις πρόσημα τις δικές μου προθέσεις, αφού το έχεις ήδη αποφασίσει. Αλήθεια. Αληθέστατα. Και τώρα θα σου εξηγήσω ότι ποτέ δεν με είχατε πραγματικά αγαπήσει. Είστε ελεύθερος να το πιστεύετε. Φυσικά και είμαι ελεύθερος. Η προδομένη μου καρδιά όμως θα σας προλάβει ίσως με ένα άλλο σχέδιο. Ξέρω ότι μπορώ να το τοποθετήσω και τα αισθήματά μου και την προτάσια μου. Δεν αμφέβαλα καθόλου. Τα ειδήλια που ανάβουν τα προσώτα σας.
Έλα τώρα τα προσόντα μου, τόσα είναι για σήματα. Απόδειξη μαρτυρία σου. Να σε ελπίσουμε λοιπόν στην αγάπη κάποια άλλη. Και ξέρω ότι ψυχή θέμα αποσμίωση για την παρούσα απώλεια. Δεν είναι δά και τόσο σπουδαία απώλεια. Θα παρηγορηθείτε μάλλον πολύ εύκολα από την αλλαγή. Θα κάνω ότι το χέρι μου περνάει. Αξιοπρέπεια το με κερδάς σε λησμονάει. Οπότε τη λησμονάς κι εσύ. Και αν δεν μπορείς, κάνεις πως τη λησμονήσεις. Δεν επιτρέπεται να δείχνουμε αγάπη για πρόσωπο μας παραθά. Τι άποψη ανώτερη και εξευγενισμένη. Και από τον καθένα δίκαιο να είναι εκφραγμοσμένη. Είχατε την αξίωση για πάντα στην καρδιά μου, να τα φύλαω άθικτα για εσάς τα αισθήματά μου. Και αν σας ήθελα να ρίχνεστε σε άλλο αγκαλιά, να μην βρει κάπου να δοθεί και με ένα καρδιά. Αντίθετα, το εύχομαι. Και ευχή μας ενεργήσει. Και μάλιστα θα έλεγα πως έχετε αργήσει. Δεν φύστε. Μάλιστα. Αρκετές προσβολές είπα στην κυρία μου και αυτό στιγμή θα σας απαλλάξω για την παρουσία μου. Πολύ ωραία. Να θυμάστε τουλάχιστον πως εσύ με έσπρωξες στα άκρα. Μάλιστα. Όσο για το σχέδιό μου, το δικό σου παράδειγμα ακολουθεί. Το δικό μου. Έστω. Και θα εκτελεστεί η επιθυμία σας αμέσως. Τόσο το καλύτερο. Με βλέπεις. Δεν θα με ξαναδείς σε φόρο ζωής. Η ώρα ικανή. Τι? Μα καλά δεν μου λες για να πείσω. Εγώ. Ονειρεύεσαι μάλλον. Τότε συνεχίζω τον δρόμο μου. Αντίο για πάντα της παινής. Αντίο για πάντα, κύριε. Α, ρωτάτε και εμένα τη γνώμη μου, είστε τρελοί και οι δύο. Επίτηδες σας άφησα να φαγωθείτε τόση ώρα να δω πού θα το καταλήξετε. Αρκετά. Κύριε Βαλέρια, Τι θέλεις τώρα. ελάτε εδώ. Όχι, πήρε την αποφάσή μου. Σταματήστε. Όχι, μην μου δεις να κάνω αυτό που μου ζήτησα. Α, Δεν αντέχει ούτε να με βλέπει. Η παρουσία μου τον απομακρύνει. Γι' αυτό ας του την αδειάσουμε. άλλη τώρα, πού πάτε. Άσε με. Πρέπει να γυρίσετε. Όχι, όχι, Δωρίκα. Πάτε προσπαθείτε να με μεταπίσετε. Βλέπω η παρουσία μου της είναι μαρτύριο. Ώστε να παράξω λοιπόν. Εσύ πάλι, να με πάει ο διάβολος να σας αφήσω. Σταματήστε πια με τα παιδιαρίσματα και οι δύο και ελάτε εδώ. Μα τι σχεδιάζεις. Τι θέλεις να κάνεις. Να σας ξανασμίξω όμορφα και να σας σώσω. Κύριε Βαλέρια, είστε τρελός να θυμώνετε έτσι. Δεν άκουσες πως μου μίλησε. Και εσύ είσαι τρελή να ανάβεις έτσι. Δεν είναι στη σκηνή και πώς μου φέρθηκε. Βλακεία αμφωτέρωθεν. Ετούτη ένα πράγμα νοιάζεται μέρα νύχτα. Πώς θα γίνει δική σας. Είμαι μάρτυρας. Εσένα μόνο αγαπάει. Και μόνη του επιθυμία είναι να γίνει σύζυγός σου. Και τότε γιατί να μου δώσει τέτοια συμβουλή. Γιατί δεν μου ζητήσεις τη συμβουλή σε τέτοιο θέμα. Εσείς είστε τρελοί και οι δύο. Από έρωτα. Εδώ τα χεράκια σας. Στο χέρι μου τώρα. Και εσύ, το δικό σου. Τι το όφελος. Εσείς αγαπιέστε όσο δεν το βάζει ο νους σας. Μην έλεγες αγάπη μου. Να έρθει και με πόνο. Για τα αλλικά ματάκια σου ζητώ ένα βλέμμα μόνο. Οι ερωτευμένοι είναι όλοι θεόμουροι. Ήσουν πολύ κακή χέρι να πονάς με τα λόγια σου. Και εσύ είσαι ο πιο αχάριστος άντρας. Καλά, καλά. Ο διάλογος για αργότερα. Για την ώρα πρέπει να σκεφτούμε πώς θα εμποδίσουμε αυτό το φρικαλαίο γάμο. Πες μας τι τεχνάσματα να ακολουθήσουμε. Όλα τα μέσα. Ο πατέρας σου είναι παλαβός και το σχέδιό του ανόητο. Στην τρέλα του, εσείς πρέπει να διδάξετε μια ήπια συμμετάβαση, ώστε σε περίπτωση κινδύνου να μπορέσετε να τραβήξετε σε μάκρο στην ημερομηνία του γάμου. Κερδίζοντας χρόνο, όλα θεραπεύονται. Μια, ας πούμε, επικαλείστε μια εφρίδια αρρώστια. Αναβολή ο γάμος. Την άλλη είδατε κακά σημάδια. Είδατε κηδεία, νεκρική πομπή. Σπάσατε καθρέφτη. Ονειρευτήκατε λάσπες. Τέλος το σπουδαιότερο. Ποτέ, ουρανέ. Να σε πιέσουν δεν μπορούν άμα δεν πεις το ναι. Καλύτερα όμως να μην σας δούνε πια μαζί. Εσείς τρέξτε, κινητοποιήστε τους φίλους σας να πιέσουν τον οργόν να μην πάρει τον λόγο του πίσω. Και εμείς θα δραστηριοποιήσουμε τη μένουσα πεθερά σας και τον αδελφό της. Άντε, στο καλό! Ό,τι και κάνουμε όλοι οι υπόλοιποι, βασική μου ελπίδα είσαι εσύ. Αυτό που θα μου πει ο μπαμπάς δεν είναι πλέον κέριο. Γιατί εγώ θα παντρευτώ μονάχα τον Βαλέριο. Αυτά να ακούω και πετάω. Ότι και τον μίση. Ατέλειωτη αποχαιρετισμοί, άντε είπα, φύγε! Και κάτι ακόμα. Στάματα τα σαλαρίσματα! Εσύ από εδώ και εσύ από εκεί!
κεραυνός να μ' αφήσει ξερό. Και χαμένο κορμί να με πούνε, αν με σταματήσει σεβασμός και πατρική εξουσία και δεν δώσω διέξοδο στην οργή μου. Ηρεμήστε. Ο πατέρας σας μια κουβέντα είπε. Ώσπου να γίνουν τα λόγια έργα είναι μακρύς ο δρόμος. Αυτού του λιποκοντόρου τις ίδρυκες, εγώ θα τις διαλύσω. Και θα του πω και δυο λογάκια στα αυτή. Το μαλακό. Και αυτόν και τον πατέρα σας αφήστε να τους αναλάβει η πικριά σας. Ο Ταρτούφος την εμπιστεύει. Μπορεί και να μιλώ τσιπημένος μαζί της. Ο Θεός να δώσει να είναι αλήθεια. Θα είχε μεγάλη πλάκα. Προς το συμφέρον σας, τον κάλεσε για να μιλήσουν για αυτό το προξενιό που τόσο σας αναστατώνει. Να τον βολιδοσκοπήσει και να του εξηγήσει τις επικείμενες ολέθριες συνέπειες. Προσέφυγε που τώρα οι πολλακές του και δεν μπόρεσα κι εγώ να τον δω. Όπου να είναι όμως έρχεται, γι' αυτό πρέπει να φύγετε και να με αφήσετε να τον περιμένω. Όχι, όχι, θέλω να είμαι παρόν σε αυτή τη συζήτηση. Αποκλείεται, πρέπει να είναι μόνοι οι δυο τους. Μα δεν θα του πω τίποτε. Θα αστείευτεστε. Όλοι ξέρουν τις συνήθεις εκρήξεις σας. Άμα μείνετε εδώ, τα χαλάσετε όλα. Καλά, εντάξει, τότε θα παραμονέψω για να βλέπω μόνο και δεν πρόκειται να εκραγώ. Τι φορτηγός που είστε, έρχεται, φεύγει. Λαβρέντιε, το μαστίγιο κοντά τοποθετήστε στο τρίχινό μου ημάτιο και ουράνιο φως ζητήστε. Αν έρθει κάποιος να με δει, πάω στους φυλακισμένους να τους μοιράσω οβολούς για εκείνους μαζεμένους. Ωραία, τι φαρισαϊσμός, προσποίηση, αγυρτία. Επιθυμείτε? Να σας πω. Θεέ μου η αμαρτία, ορίστε το μαντίλι μου, προτού μου πείτε κάτι. Πώς? Κρύψτε το μαστό αυτό, ταλαιπωρεί το μάτι, με τέτοια αντικείμενα ταράζονται οι ψυχές και σκοτεινές μας έρχονται σκέψεις και ενοχές. Είστε λοιπόν ευαίσθητος πολύ στον πειρασμό και η σάρκα στις αισθήσεις σας φέρνει αναβρασμό. Δεν σε λαμβάνω βέβαια τι σας ταράζει τόσο. Πάντως εγώ ούτε φλέγομαι, ούτε και θα φουντώσω. Και να σας δω τσίτσιδο μπροστά μου να βαδίστε, δεν με ενδιαφέρει η πέτσα σας και δεν θα μερεθείστε. Να βάλετε στα λόγια σας και λίγη ευκοσμία, αλλιώς θα με αναγκάσετε να φύγω με τη μία. Όχι, θα φύγω πρώτη εγώ, σας διαβεβαιώνω. Δεν έχω άλλωστε να πω παρά δυο λόγια μόνο. Θα έρθει όπου να είναι η κυρά, σε λίγο κατεβαίνει. Και σύντομη ακρόαση μαζί σας περιμένει. Μάλιστα, με τα χαράς. Έγινε όλο μέλι. Καλά το υποψιάστηκα. Ξέρω εγώ τι θέλει. Θα έρθει αμέσως δηλαδή. Από το βήμα κρίνω. Ναι, είναι αυτή προσωπικός. Μαζί της σας αφήνω. Ήθε για πάντα ο ουρανός, με γενεοδορία, ψυχής και σώματος σε εσάς, να δίνει την υγεία και να ευλογεί τις μέρες σας, όσο θερμά το λέει ένας μικρός, από τους πολλούς, που η αγάπη του εμπνέει. Υπόχρεη στα λόγια σας, τα τόσο ευλαβικά. Παρακαλώ, ας καθίσουμε, για πιο αναπαυτικά. Νιώθετε να ανακάμπτετε από την αδιαθεσία? Βέβαια, και τον πυρετό. Λες και έχω πια ανοσία. Δεν το αξίζουν αρκετά οι προσευχές που κάνω, αυτές να φέρουν τη γιατριά από εκεί επάνω. Πάντως σας περιέλαβα σε όλες τις παρακλήσεις, για να αναρρώσουν τέλεια όλες σας οι αισθήσεις. Μα γιατί να διαταράξετε τον ένθιο ζήλο σας για μένα? Μου είναι απείρως περιπόθητη η πολύτιμη υγεία σας. Για σας και τη δική μου υγεία τη βάζω στον ντουλάπι. Αυτό είναι περίτρανη χριστιανική αγάπη. Σας είμαι ευγνώμων πράγματι για τόσα που πασχίζετε. Κάνω για σας λιγότερα από όσο το αξίζετε. Θέλησα να σας μιλήσω ιδιαιτέρως για κάτι. Και αισθάνομαι πολύ άνετα εδώ που είμαστε τελείως μόνοι.
Μα και για μένα είναι αναμφιβόλως γλυκύτατη η αίσθηση, δέσποινά μου, να είμαι εδώ μαζί σας κατά μόνας. Είναι συναρπαστικό. Είχα ζητήσει από τον ουρανό μια τέτοια ευκαιρία. Άκαρπες όμως οι οικεσίες μου μέχρι αυτή την ποθητή στιγμή. Αυτό που εγώ επιθυμώ είναι μια σύντομη συζήτηση. Με καθαρή την καρδιά σας και χωρίς να μου κρύψετε τίποτε. Κι εγώ δεν θέλω άλλη καμιά, χάρη μοναδική μου, παρά να δείτε ολόγυμνη και ακέρια την ψυχή μου. Και επίσης, να σας ορκιστώ, κάθε μου φασαρία για άντρες που εδώ τους οδηγούν οι χάρες σας, κυρία. Δεν είναι απόρρια καμιάς έχθρας απέναντί σας, μα ζήλου μεταρσίωση για την υπόστασή σας, αγνής ενέργειας καρπός. Έτσι και το εκλαμβάνω. Σας φλέγει η σωτηρία μου, τίποτε παραπάνω. Μα ναι, κυρά, αναμφίβολα, και έχω μια ζέστη τόση. Ναι, μα με παρασφίγγετε. Ζήλου μεγάλη δόση, να σας πονέσω εγώ ποτέ δεν ήταν στο μυαλό μου. Μα τι ζητά το χέρι σας πάνω στο γόνατό μου. Το έντυμά σας ψηλαφό, τι ύφασμα απαλό. Με γαργαλάτε, πάρτε το από εκεί παρακαλώ. Βαντέλα χειροποίητη, Θεέ μου τι τελειότης, δουλεύουν θαύμα σήμερα, τι τέχνη, τι ποιότης. Τέτοια δουλειά μέχρι στιγμής δεν είχα δει ποτέ μου. Όντως, μα τώρα σέλθουμε στο θέμα, αγαπητέ μου. Λένε πως ο σύζυγός μου σχεδιάζει να πάρει πίσω την υπόσχεσή του στο Βαλέριο και να δώσει τη Μαριάννα σε εσάς. Αληθεύει? Κάτι μου είπε, μα κυρά το δίνω και γραμμένο. Δεν είναι η ευδαιμονία αυτή που τόσο εγώ προσμένω. Κάπου αλλού το δέλεαρ το βλέπω και ποθώ μες στη μακαριότητα όλος να βυθιστώ. Δεν σας εκεί τίποτε στα γήινα τα μέτρα. Κι όμως δεν έχω μέσα μου κι εγώ καρδιά από πέτρα. Εγώ φρονώ στον ουρανό στρέφονται οι στεναγμοί σας. Τι να καλύψει κάτω εδώ τους πόθους της ψυχής σας. L'amour qui nous attache aux beautés éternelles ne tout fait pas en nous l'amour des temporels. Ο έρος που με χάριτες ουράνιες μας τυλίγει, τον έρωτα για γήινες δεν μας το καταπνίγει. Κάλλιστα τις αισθήσεις μας μπορεί να τις μαγέψει, τέλειο έργο που ο ουρανός έχει λαμπράς μιλέψει. Αντανακλώνται οι χάρες του στα γυναικεία κάλλη, μα από όλες τα πιο θαυμαστά σε εσάς τα έχει βάλει. Το πρόσωπό σας με ομορφιές υπέροχες λαμπρίνει, έκσταση φέρνω στις καρδιές, στα μάτια της θα γίνει. Και να σας δω δεν μπόρεσα των γυναικών αρίστη, δίχως να πάει ο σεβασμός στις φύσεως τον κτίστη. Από διάπειρο έρωτα η καρδιά μου φλογισμένη για την εικόνα του, εσάς, από αυτόν φτιαγμένη. Με έπιασε φόβος αρχικά, τούτη η κρυφή μου κλίση, έργο μηνύν του πονηρού, για να μας εκμαυλήσει. Είπα, κάλιο τα μάτια σας ξανά μην αγναντεύσω, παρά τη σωτηρία μου ψυχής να διακυβεύσω. Μα ξαφνού μου ήρθε φώτιση. Ω, πλάσμα λατρεμένο, δεν πρόκειται αναγκαστικά για πάθος κολλασμένο. Με την παιδημοσύνη μου μπορώ να το ευτρεπήσω και αυτό με κάνει την καρδιά όλη να σας αφήσω. Ομολογώ αποτελεί θράσος μου και το ξέρω. Ετούτη την καρδιά σε εσάς θυσία να προσφέρω, προσμένω να ανταποκριθεί η δική σας αγαθότης. Ό,τι κι αν κάνει μάταιο η δική μου αναξιότης. Σε εσάς η πάσα ελπίδα μου, χαρά μου και γαλήνη, μακαριώτης μου απ' τη μια και από την άλλη οδύνη. Θα γίνω άρα τελικά
ό,τι αποφανθείτε, ευδαίμονε αν θέλετε, δύστιχος αν κοθείτε. Η εξομολόγηση κομψή. Και μου τα είπε όλα. Το ήτανε ειλικρινά, κάπως κεραυνοβόλα. Θα έπρεπε πιο σωστά χρονό να οπλίσετε την καρδιά σας και να σκεφτείτε λογικά τα τέτοια σχέδιά σας. Ένας θεοσεβής εσείς που τόσοι έχουν θαυμάσει. Θεοσεβής, ο άνθρωπος κατά βάση. Με το που αντικρίζει κανείς τα ουράνια κάλλη σας, η καρδιά του εχμαλωτίζεται και η λογική πάβει. Ξέρω σας φέρουν απορία, τέτοια λόγια από μένα. Μα επιτέλους, κυρία, δεν είμαι άγγελος. Κι αν βρείτε κατακριτέα την εξομολόγησή μου, να ρίξετε πρώτα το κατάκριμα στα σαγηνευτικά χαρίσματά σας. Η ανεκλάλητη γλυκύτητα των ματιών σας, των θεϊκών σας βλεμμάτων, κατανίκη σε κάθε μου ψυχική αντίσταση, υπερκέρασε τα πάντα, νηστείες, προσευχές, δάκρυα και έστρεψε κάθε μου ευχή και πόθο προς τα φεργητρά σας. Κύριες φορές σας κόπανε μάτια και στεναγμή μου. Και τώρα σας το λέει σάστερα η φωνή μου. Αν ρίξτε βλέμμα ικτιμών στου δούλου σας τη θλίψη, αν ευδοκίσει η αγάπη σας μέχρι σε μένα σκύψει, θα έχω για σας παντοτινά ο θαύμα μυροβόλο. Παντοτινή αφοσίωση ως τον ουράνιο θόλο. Η υπόλοιψή σας πλάι μου διόλου δεν κινδυνεύει. Διασυρμού της απειλή σε με δεν ελοχεύει. Όλοι αυτοί οι κοσμικοί που σας φαντασιώνουν το διατυμπανίζουνε γυναίκα σαν ζυγώνουν. Για κάθε επιτυχία τους γίνονται φανφαρόνοι. Καθίστους και ένα ασήμαντο φιλί το φανερώνει. Μα τους ανθρώπους σαν εμάς, φλόγα κρυφή τους καίει. Ποτέ κανείς πουθενά τα μυστικά δεν λέει. Όλη μας η επαγρύπνηση για τη δική μας φήμη και πλήρη εξασφάλιση στην εκλεκτή μας δίνει. Σε εμάς θα βρει, όποια για μας ο πόθος τη δονεί, έρωτα δίχως σκάνδαλο και άφοβη ειδονή. Παρακολουθούν με ενδιαφέρον τη ρητορία σας, η οποία πολιορκεί την καρδιά μου με ισχυρά επιχειρήματα. Μα δεν φοβάστε μη τυχόν διάθεση αλλάξω, το πάθος σας το φλογερό στο σύζυγό μου κράξω, και εν λόγω εξομολόγηση τιού του έρωτά σας, αλλάξει τη φιλία του που έχει στην αφεντιά σας. Η περισσήμη λυχιώτη σας θα παραβλέψει την απερίσκεπτη τόλμη μου και γνώστρια εσείς της ανθρωπίνης αδυναμίας θα συγχωρήσετε τις βίαιες εξάρσεις μιας παράφορης αγάπης που σας έγινε φορτική και τέλος πάντων. Ρωτήστε τον καθρέφτη σας και ακούστε τι απαντάει. Δεν είναι ο άνθρωπος τυφλός, η σάρκα του μιλάει. Ίσως άλλες να το έπαιρναν διαφορετικά. Εγώ θα επιδείξω διακριτικότητα. Δεν θα το αναφέρω στο σύζυγό μου. Σας ζητώ όμως ως αντάλλαγμα να προωθήσετε χωρίς καμιά στρεψοδικία το γάμο του Βαλέριου με τη Μαριάννα και να παραιτηθείτε από την άδικη διεκδίκηση αγαθού που ανήκει σε άλλο. Και... όχι, κυρία, όχι. Αυτό θα βγει στη φόρα. Ήμουνα δίπλα κάπουγα, μα τι καλή μου τύχη, που επληρώθη το ρητό, έχουν αυτιά και τύχη. Οι όροι των συμφωνιών θα μείνουν κατά μέρος. Πρέπει να μάθει ο πατήρ τα πράγματα αγέρος. Αχρίο υποκείμενο, για δέσανε σκηντία, άκουσες του ακόλαστου την ερωτομανία. Δάμη μου όχι, και θα δεις. Θα τον φιλοτιμήσω. Υπόσχεση του έδωσα, άσε να την τηρήσω. Σε ανοησίες παρόμοιες στρέφει η γυνή τα νότα και του συζύγου της ποτέ δεν ενοχλεί τα ότα. Αν έχετε τους λόγους σας να φέρεστε εσείς ούτω, έχω κι εγώ λόγους πολλούς να μην το θέλω τούτο. Θα ήμουν καταγέλαστος να τον λυπηθώ. Αρκετά η θρασίτατη αλαζονία της ψευτο-θεοσεβίας του επικράτησε τις δίκαιες οργής μου και αναστάτωσε το σπίτι μας. Αρκετά μανιπουλάρισε τον πατέρα μου, ο πατεώνας, και προσέβαλε τα αισθήματα του Βαλέριου και τα δικά μου μαζί.
Πρέπει να μάθει ο πατήρ με τι ύπουλο άτομο έχει να κάνει. Αυτή η ευκαιρία μου έρχεται ως δώρο εξ ουρανού. Θα την αφήσω. Δάμι. Όχι, όχι, όχι. Θα τον εκδικηθώ. Δεν ακούω τίποτα. Θα καθαρίσω εδώ και τώρα. Να και η παρουσία που χρειαζόμουν. Πατέρα μου, ο καθένας μας θέλει να πανηγυρίσει την άφηξή σας με είδηση που θα σας καταπλήξει. Όλες σας τις τουρκικές φροντίδες, ο κύριος από εδώ τις ανταπέδωσε πολύ γενναιόδωρα. Το άκρονάωτον του ζήλου του για σας εκδηλώθηκε μόλις τώρα. Προθυμοποιείται μέχρι και να σας ατιμάσει. Μάλιστα. Τον έπιασα προλίγου, επ' αυτό φόρο, να κάνει στην κυρία εξομολόγηση του ένοχου πάθους του. Η κυρία βέβαια είναι άτομο διακριτικό και πράο. Εγώ όμως αυτή την τροπή, όχι, δεν θα τη φάω. Είμαι της γνώμης ότι δεν πρέπει ποτέ να διαταράσσουμε άσκοπα τη γαλήνη του συζύγου. Η τιμή μας δεν εξαρτάται από τέτοια πράγματα, αρκεί να είμαστε ικανές να κρατούμε τη θέση μας. Δάμε, λίγο αν με πιστευόσουν δεν θα μιλούσες. Αυτό που άκουσα. Μα πώς να το πιστέψω, Θεέ μου? Ναι, είμαι ένας ένοχος, κάκιστος αδελφέ μου. Ένας ικτρός αμαρτωλός, γεμάτος αδικία, το πιο μεγάλο κάθαρμα σε κόσμο κοινωνία. Κάθε στιγμή του βίου μου βρωμιά καμιά δεν λείπει, ένας σωρός ολόκληρος εγκλήματα και ρήπη. Και βλέπω τώρα ο ουρανός μου στέλνει τιμωρία να με παιδεύσει θέλοντας με αυτή την ευκαιρία. Εάν και για κακούργημα θα κατηγορηθώ, μακριά από μένα η έπαρση. Να μην υπερασπιστώ. Ό,τι σας λέει πιστέψτε το. Οπλίστε την οργή σας και σαν έναν κακοποιό διώξτε με από την αυλή σας. Όση ντροπή και να έχω. Δεν είναι αρκετή που να μην μου αρμόζει κι άλλη να προσθεθεί. Έχεις το θράσος γάιδαρε. Με δόλιες διαδόσεις την παραγνή του αρετίου εσύ να ξυλιδώσεις. Τι, τα κροκοδίλια δάκρυα αυτού του θεοπέστη θα τα σκάω να διαψεύσετε. Σιωπή πανού πλακακιά. Αφήστε το να μιλήσει. Αδίκως το κατηγορείτε. Πιστέψτε τα λεγόμενά του. Γιατί σε ένα τέτοιο θέμα να μου είστε τόσο ευνοϊκός? Σίγουρα ξέρετε τι είμαι ικανός να κάνω. Με θεωρείτε καλόν επειδή με βλέπετε έτσι. Όλος ο κόσμος με έχει για το υπόδειγμα της αρετής. Αλλά η καθαρή αλήθεια είναι ότι δεν αξίζω τίποτε. Μιλήστε γέμο αγαπητέ. Εγώ δεν σας κακιώνω. Προδότη πείτε με άτιμο. Ψεκλέφτη και δολοφόνο. Στολίστε με επίθετα ακόμα πιο αισχρά. Δεν θα σας εναντιωθώ. Βάρτε με στην πυρά. Θα αντέξω την ταπείνωση στα γόνατα πεσμένος. Το μερτικό μου είναι η ντροπή. Είμαι κρηματισμένος. Όχι μέχρι εκεί, αδερφέ μου. Η καρδιά σου δεν συγκινεί το παλιωθόμαρο. Καλά πάλι θα σε ρίξει. Σκάσε τρισάπια. Αδερφέ μου, σηκωθείτε σας παρακαλώ. Ξεφτυρισμένε. Μπορεί και Σκασμός είπα. λυσά από το καθό μου. Μα να με περνάει για... Άλλη μια λέξη και σου τσάξα τα χέρια. Όχι αδερφέ μου. Μην παροργίζεστε. Θα προτιμούσα να πάθω την πιο βαριά τιμωρία παρά να υποστεί ο νέος το παραμικρό γρατζούνισμα εξαιτίας μου. Χάριστε! Όχι αδερφέ μου. Πέφτω στα μπρούμητα μπροστά σας και σας παρακαλώ να τον συγχωρήσετε. Να τον συγχωρήσετε. Να τον συγχωρήσετε. Αλίμονο! Μπορώ να δεχτώ τέτοιο πράγμα. Κοίτα ρε Αλήνη, κοίτα να δεις τι στην Παθηνία. Ώστε... Σουτ! Εγώ δηλαδή... Σιωπή είπα. Ξέρω καλά ποιος ο λόγος που τον κατατρέχει. Τον μισείτε όλοι. Γυναίκα, παιδιά, υπηρέτες, χυμίσατε εναντίον. Χρησιμοποιείτε ασύστολα κάθε μέσο για να διώξω από το σπίτι μου, για να διώξετε μάλλον από το σπίτι μου το θεοσεβές αυτό άτομο. Ένα σας. Όσο η κακία καθενός τον διώχνει και τον πνίγει, τόσο θα τον κρατώ γερά ποτέ να τον αφήνει. Θα σπεύσω και την κόρη μου, γοργά να του τη δώσω. Την ψωροπερηφάνεια σας, έτσι να ταπεινώσω. Σκοπεύεις δηλαδή να την πατρέψεις με το ζόρι, Και καλά θα κάνω άτομα απόψε κιόλας.
για να σας κάνω να σκάσετε. Σας αψηφώ όλους και θα σας μάθω εγώ ποιος κυβερνάει εδώ μέσα. Με τα μελή σου κατεργάρι και ζήτα του αμέσως συγγνώμη μοναχιστός. Να ζητήσω εγώ συγγνώμη από αυτόν εδώ τον απατεώνα που με τις αδυνίες του. Βέρα, μου αντιμιλάς συνεχώς και τον βρίζεις. Ένα μπαστούνι. Όχι, Με κρατάτε. όχι. Έξω, όχι, μου, στη στιγμή και μην τολμήσεις να ξαναγυρίσεις. Καλά, θα φύγω, αλλά θα ξανάρθω. Γρήγορα πιάσε τη γωνιά. Σε αποπληρώνω καμένο κορμί και να έχεις το χαλάρα μου. Μα να προσβάλλει έτσι έναν Άγιο άνθρωπο. Θεέ μου, συγχώρεσέ του τον πόνο που μου δίνει. Αδελφέ μου, αν μπορούσες να συλλάβεις το μέγεθος της στενοχώριας όταν θέλουν να με αμαυρώσουν, ένετι το αδελφό μου! Αλίμονα! Με καταλαμβάνει φρίκι, η καρδιά μου πάει να σπάσει, νομίζω θα πεθάνω. Αληπτήριε! Μετανιώνω που δεν σου έδωσα μία να σ' αφήσω ξανά επί τόπου. Συνέλθετε, αδερφέ μου, μη κολλιάζετε. Αδελφέ μου, ας δοθεί ένα τέρμα σε αυτές τις λυπηρές διαμάχες. Βλέπω τη μεγάλη ταραχή έχω φέρει στο σπίτι σας και νομίζω πως ανάγκη να αναχωρήσω. Θα αστείευεστε! Με μισούν εδώ μέσα και προσπαθούν να σας κάνουν να αμφιβάλλετε για την αφοσίωσή μου. Με βλέπετε να τους υπολογίζω! Αλλά τα ραπόρτα που σήμερα σας κάνουν, εάν αύριο τα επαναλάβουν και θα τα επαναλάβουν, μπορεί να τα δεχτείτε. Ποτέ, αδελφέ μου! Αδελφέ μου, μια γυναίκα δεν ξέρετε πόσο ικανή είναι να θολώσει την κρίση του ανδρός της. Όχι! Όχι! Αφήστε με την αποχώρησή μου να τους αφαιρέσω κάθε λόγο να με κατατρέχουν. Όχι, θα μείνετε. Είναι για μένα θέμα ζωής και θανάτου. Τότε, ας το υποστώ ταπεινά. Με τούτης αν θέλατε. Εντάξει, τότε δεν θα επανέλθουμε από αυτού. Άλλωστε τώρα, ξέρω πώς να το χειριστώ. Η τιμή είναι πράγμα ευαίσθητο. Από ό,τι ύποπτο μακριά, η φιλία με υποχρεώνει. Δεν θα με δει κανένας πια με την Ελμύρα μόνη. Όχι! Εις πείσμα όλων τους παρέα θα τις κάνεις. Η πιο μεγάλη μου χαρά θα είναι να τους τρελάνεις. Μαζί της να σε βλέπουνε κάθε στιγμή και ώρα. Και πώς ακόμα. Πιο πολύ όλους να τους ταράξω. Νόμιμο κληρονόμο μου σε κάνω από τώρα. Και αμέσως πολλά δωρεά σε σένα θα τα κάψω. Ο φίλος καλός και ειλικρινής που γίνεται γαμπρός μου από γιο γυναίκα συγγενής είναι πιο ακριβώς μου. Δεν θα δεχτείς την προσφορά φίλου σου του φιλτάτου. Του ουρανού. Στο κάθε θείας γεννεί το θέλημά του. Το καημένουλι. Γρήγορα, συντάσσουμε την πράξη. Και το τη ζήλια το κρατεί σήμερα να πλαντάξει. σας αποδοκιμάζουν. Δεν εξετάζουν το βάσιμο όσο λέγονται. Και ας πάρουμε τη χειρότερη εκδοχή. Ας υποθέσουμε πως ο Δάμης έσφαλε και σας κατηγόρησε άδικα. Δεν είναι όμως χριστιανικό να συγχωρείς την προσβολή και να σβήνεις από μέσα σου κάθε επιθυμία εκδίκησης. Και πώς αντέχετε να έχει διώξει ο πατέρας το γιο του από το σπίτι για δικό σας μπέρδεμα. Σας επαναλαμβάνω ειλικρινά, έχουν σκανδαλιστεί μικροί και μεγάλοι. Αν λοιπόν με ακούσετε, θα υπάρξει γενική συμφιλίωση και τα πράγματα δεν θα οδηγηθούν έτσι. Εμπιστευτείτε στο Θεό όλοι σας την οργή και πράξτε για να σμίξουνε πατέρας και παιδί. Αχ, Κύριε μου,
Εγώ πολύ θα το επιθυμούσα. Καμιά κακία μέσα μου γι' αυτόν δεν θα κρατούσα. Όλα του τα συγχωρώ, δεν τον μέμφωμαι για τίποτε και θα ήθελα μάλιστα να συμπράξω προς το συμφέρον του. Όμως, η ουρανή αντιτίθεται. Εάν επιστρέψει ο νέος, πρέπει να αποχωρήσω εγώ. Μετά την άνευ προηγουμένου συμπεριφορά του, κάθε συναναστροφή μου μαζί του θα έφερνε σκάνδαλο. Ένας Θεός ξέρει τι θα έλεγε ο κόσμος. Θα έλεγαν πως έκανα πονηρό ελιγμό. Θα έλεγαν πως προσποιούμε αγάπη για τον κατηγορό μου, διότι δήθεν είμαι ένοχος. Πως από φόβο μοναχά με το καλό τον πάω, για να μπορώ το στόμα του κλειστό να το κρατάω. Μου λέτε επιχειρήματα κομμάτι τραβηγμένα και οι δικαιολογίες σας δεν με έπεισαν εμένα. Για ποιο λόγο επιφορτίζεστε με την υπεράσπιση των ουρανίων συμφερόντων? Έχουν οι ουρανοί τη δική μας ανάγκη για να τιμωρήσουν τον ένοχο? Αφήστε τον ουρανό να πραγματοποιήσει τις εκδικήσεις του. Εσάς, το μόνο που πρέπει να σας απασχολεί είναι να δώσετε τη συγχώρεση που ο ουρανός προστάζει. Και άπαξ και ακολουθείτε τα ουράνια παραγγέλματα. Μην ασχολείστε με τις ανθρώπινες κρίσεις. Όσο σκοτεινές κι αν είναι, θα εμποδίσουν αυτές τη λάμψη των καλών μας πράξεων? Σας το είπα, κύριε, η καρδιά μου τον συγχωρεί. Αλλά ύστερα από το σημερινό σκάνδαλο, δεν με προστάζει δα ο ουρανός να συγκατοικήσω μαζί του. Και σας προστάζει να βασιστείτε σε μια παραξενιά του πατέρα του και να αποδεχτείτε δωρεάν περιουσίες για την οποία ο νόμος δεν σας παρέχει την παραμικρή αξίωση? Όσοι με ξέρουνε για με, ποτέ δεν θα σκεφτούν πως κίνητρα συμφέροντος κατώτερα με οθούν. Ποτέ δεν επιθύμησα τα αγαθά του κόσμου. Η λάμψη τους απατηλεί και κύβδηλη εμπρός μου. Κι αν καταλήγω να αποδεχθώ από τον πατέρα τη δωρεά που επέμεινε να μου κάνει, το κάνω μόνο και μόνο για να μην πέσουν τα αγαθά αυτά σε κακά χέρια. Να μην πέσουν σε άτομα που θα τα χρησιμοποιήσουν κατά τρόπο επιλήψιμο και όχι όπως έχω σχέδιο εγώ, για τη δόξα του ουρανού και για το καλό του πλησίον. Μην έχετε, κύριε, τέτοιους εξειζητημένους ενδιασμούς που μπορούν και να σας εκπλήξουν, να σας οδηγήσουν, να σας εμπλέξουν μάλλον, άσχημα δικαστικώς, με τους νομίμους κληρονόμους. Αφήστε καλύτερα να αναλάβει την ευθύνη για την κρίση της περιουσίας ο νόμιμος κληρονόμος και μην ασχολείστε εσείς. Προτιμότερο να κάνει αυτός κακή χρήση, παρά να βρεθείτε εσείς κατηγορούμενος για σφετερισμό ξένης περιουσίας. Πάντως, απορώ και εξίσταμαι πώς αποδεχτήκατε έτσι ατάραγα αυτή τη δωρεά. Υπάρχει στα περί ενθέου ζήλου κάποιο εδάφιο που λέει να λαιλατεί στον νόμιμο κληρονόμο? Και αν κατηδίαν ο ουρανός, μάθημα σου έχει κάνει. Στην ίδια στέγη να μην ζεις ποτέ σου με τον δάμι. Δεν θα ήταν το πιο σωστό σαν άνθρωπος ευθύς, εσύ από το σπίτι τους σε μνά να αποσυρθείς και όχι να διώχνουν το παιδί από το δικό του σπίτι? Μα αυτό είναι σχιζοφρένεια. Όποιος τα ακούει φρύτει. Παρντών, αρχίζεις περίπου. Υπέρτερο το χρέος. Με συγχωρείτε, κύριε, απέρχομαι ταχαίως. Άστε με, παρακαλώ. Ας κάνουμε κάτι για τη Μαριάννα μας, κύριε. Η καρδιά της πάει να σπάσει. Είναι απελπισμένη από το γάμο που έχει σχεδιάσει για απόψε κιόλας ο πατέρας της. Που όπου να είναι έρχεται. Ας ενώσουμε όλοι μαζί τις προσπάθειές μας για να εξουδετερώσουμε είτε με την εξυπνάδα είτε με το ζόρι αυτό το θλιβερό σχέδιο που μας έχει ταράξει όλους. Είμαι ευτυχής που σας βλέπω όλους συγκεντρωμένους. Στο συμβόλαιο αυτό περιέχεται η ευτυχία σου. Και ξέρεις πολύ καλά τι αυτή σημαίνει. Πατέρα μου, στο όνομα των ουρανών που γνωρίζουν τον πόνο μου και σε ό,τι άλλο μπορεί να σας συγκινήσει, χαλαρώστε λίγο την πατρική σας εξουσία και ελευθερώστε από αυτήν τα συναισθήματά μου. Ας μην με κάνει ο σκυρός της νόμος να διαμαρτυρηθώ στον ουρανό για τη ζωή που μου χαρίσατε. Τη ζωή αυτή, πατέρα μου, μη μου την κάνετε μαρτύριο. Αν παρά τη γλυκιά μου ελπίδα δεν μου επιτρέψατε να πάρω αυτόν, τόλμησε να αγαπήσει η καρδιά μου. Σώστε με τουλάχιστον από το μαρτύριο να πάρω αυτό
πειράζει. Αλλιώς πέφτω, αλλιώς μπορεί και να προβώ σε πράξη απελπισμένη, με όλη την εξουσία σας πάνω μου μαζεμένη. Βάστα, παιδιά μου. Ανθρώπινες αδυναμίες μακριά μου. Δεν με πειράζει η αδυναμία που του έχετε. Εκδηλώστε την. Δώστε του ό,τι έχετε και δεν έχετε. Και αν δεν φτάνουν αυτά, δώστε και τα δικά μου. Με τα χαράς να του τα δώστε. Μην του δίνετε όμως εμένα. Και δώστε μου την άδεια να μπω σε μοναστήρι, να τελειώσω τη λιβαρά του βίου μου το ποτήρι. Ορίστε κόσμε. Όλες τους στην καλογερική τους όταν δεν τους εγκρίνονται οι αγαπητικοί τους. Σήκω επάνω. Όσο η καρδιά σου εναντιώνεται να τον δεχτείς, τόσο περισσότερο για το καλό σου είναι πρέπει να τον πάρεις. Νέκρωσε τις αισθήσεις σου με αυτόν εδώ το γάμο. Μη μου ζαλίζεις το μυαλό εμένα παραπάνω. Τι είναι αυτά! Σιωπή εσύ, με το συνάφι σου να μιλάς. Αν μου επιτρέπετε να απαντήσω με μια συμβουλή. Οι συμβουλές είναι λογικές και φρόνιμες, ωστόσο, συγγνώμη γυναικά αδελφέ, δεν θα τις εφαρμόσω. Με αυτά που βλέπω μέσα εδώ, τα λόγια μου έχω χάσει. Την τύφλο σου την τρομερή και ποιος να μην θαυμάσει. Τι μάγια σου έκανε αυτός κι έτσι μεροληπτής. Εκείνο να εμπιστεύεσαι σε εμάς να δυσπιστείς. Σε ακούω ευχαρίστως, αλλά εγώ πιστεύω αυτά που βλέπω. Θέλεις να φανείς ευχάριστη στον αλήτη, το γιο μου. Και φοβήθηκες να αποδοκιμάσεις τα βέλη της κακίας που πήγε να ρίξεις στον καημενούλη. Παρά ήταν ατάραχη η στάση σου για να σε πιστέψω. Αν είχε συμβεί αυτό που έλεγε ο Δάμης, θα φαινόταν από τη συγκινησιακή σου κατάσταση. Μια απλή εξομολόγηση, αν φτάσει στο αυτί μας, πρέπει να δείξουμε φωνές έτσι για την τιμή μας. Πρέπει να απαντάμε με τη φωτιά στο βλέμμα και τη βρισιά στο στόμα. Εγώ με τέτοιες εξομολογήσεις απλώς γελάω. Δεν βλέπω το λόγο να εκραγώ. Η φρονιμάδα να συνυπάρχει με τη γλυκύτητα. Αντιπαθώ τις αγριοπές εμνότυφες που οπλίζουν την τιμή τους με νύχια και με δόντια και για μια παραμικρή λέξη θέλουν να σκίσουν το πρόσωπο του άντρα. Τέτοια φρονιμάδα να μου λείπει. Εγώ δεν θέλω αρετή διαβόλισσας και φρονώ πως η ψυχρότητα μιας διακριτικής άρνησης είναι αρκετά ισχυρή για να βάλει τον άλλο στη θέση του. Ξέρω καλά το συμβάν και δεν θα με βάλει σε λάθος πίστα. Θαυμάζω σε σένα ακόμη μια φορά αυτή την παράξενη αδυναμία σου να καταλάβεις τι σου γίνεται. Τι θα απαντούσε άραγε αυτή σου η δυσπιστία, εάν σε έκανα να δεις μια τέτοια του απιστία? Να τη δω. Μάλιστα. Βλακίες. Κι αν έβρισκα τρόπο να σε κάνω να τη δεις μέρα μεσημέρι? Λόγια του αέρος. Αυτό δεν είναι απάντηση. Δεν σου λέω να μας πιστέψεις, αλλά ας υποθέσουμε πως από την κατάλληλη κρυψώνα βλέπεις και ακούς τα πάντα. Τι θα έλεγες τότε για αυτόν τον άμεπτο άνθρωπο? Αντί αυτή την περίπτωση θα έλεγα ότι... Δεν θα έλεγα τίποτε, διότι αυτά δεν γίνονται. Η τύφλα σου παρατραβά και με έχεις απαυδίσει. Θα είσαι αυτόπτης μάρτυρας. Αυτό θα είναι η λύση. Πρόσεξε. Ότι λες το παίρνω κατά γράμμα. Να δω πώς θα το χειριστεί η τέχνη σου το πράγμα. Στείλ' το μου εδώ. Αυτός είναι παμπώνυρος, δεν παγιδεύεται εύκολα. Έννοια σου. Αυτόν που σε έχει ερωτευτεί, εύκολα τον του πάρεις. Εξάλλου ξεγελιέται κανείς και από την αυταρέσκειά του. Πες του να κατέβει και εσείς, αποσυρθείτε. Ας τακτοποιήσουμε το τραπέζι. Και εσύ, μπες από κάτω. Πώς είπες? Το βασικό είναι να είσαι καλά κρυμμένος. Και γιατί ειδικά κάτω από το τραπέζι? Ακολούθησε τις οδηγίες μου, έχω το σχέδιό μου. Θα το κρίνεις μετά. Μπες εκεί, λέω. Και πρόσεξε, να μην φαίνεσαι και να μην ακούγεσαι. Η χάρη που σου κάνω είναι τεράστια. Θέλω να δω πώς θα γίνει πράξη το σχέδιό σου. Δεν θα έχεις να μου προσάψεις τίποτε. Θα αγγίξω μια περίεργη κατάσταση. Μη τυχόν και σκανδαλιστείς, ό,τι και αν πω έχω το ελεύθερο, διότι σκοπός μου είναι να πείσω εσένα. Με διάφορα γλυκόλογα, αφού δεν γίνεται αλλιώς, να ξεσκεπάσω τον υποκριτή, να κολακεύσω τους ανεδείς πόθους του και να τον αφήσω να δούμε μέχρι πού θα πάει το θράσος του. Για να τον εκθέσω ανεπανόρθωτα, θα αποσπιθώ πως ανταποκρίνομαι. Και το σταματώ μόλις πιστείς. Εσύ θα κρίνεις μέχρι που θα φτάσουν τα πράγματα. Θα βάλεις τέλος στις αρρωστημένες του ορμές, μόλις διαπιστώσεις ότι το πράγμα παρατράβηξε και θα έχεις πλέον βγει από την πλάνη σου.
Έχετε, εσύ μάρμαρο και μείνε καλά κρυμμένος. Ζητήσατε να έρθετε εδώ να μου μιλήσετε. Μάλιστα. Έχω μυστικά να σας αποκαλύψω. Είστε πρώτα την πόρτα και κοιτάξτε παντού. Μην έχουμε καμιά δυσάρεστη έκπληξη. Ποτέ δεν μου είχε συμβεί κάτι τέτοιο. Ο Δάμης με τρόμαξε για σας. Είδατε, έκανα ό,τι μπορούσα για να ματαιωθεί το σχέδιό του και να ηρεμήσουν οι εξάρσεις του. Στην ταραχή μου παρέλειψα να τον διαψεύσω κατηγορηματικά. Πάντως, όλα πήγαν κατευχήν. Η εκτίμηση όλων στο πρόσωπό σας έδιωξε την καταιγίδα. Και ο σύζυγός μου την παραμικρή υποψία για σας. Ως περιφρόνηση στους σκανδαλοθείς, θέλει να είμαι διαρκώς κοντά σας. Έτσι και μπόρεσα, χωρίς τον κίνδυνο να με ψέξουν, να βρεθώ εδώ μόνιμο μαζί σας και να μπορέσω να ανοίξω αυτή την καρδιά, η οποία ίσως είναι υπερβολικά ανυπόμονη να υποταχθεί στο πάθος σας. Μου είναι δύσκολο να κατανοήσω αυτή τη γλώσσα, κυρία. Άλλο στυλ είχατε προλίγο. Αχ, αν η πρωινή μου άρνηση σας θύμωσε, πόσο λίγο γνωρίζετε τη γυναικεία καρδιά. Όταν αντιτάσσει μια τόσο αδύνατη άμυνα, θα πρέπει να γνωρίζετε τι μήνυμα σας στέλνει. Η συστολή μας μάχεται με τα ίδια μας τα αισθήματα. Μπορεί ένας έρωτας να μας έχει δαμάσει, αλλά έχουμε κάποια τροπαλότητα να το ομολογήσουμε. Αντιστεκόμαστε αρχικά, μα ο τρόπος που αυτό γίνεται δηλώνει ουσιαστικά η καρδιά μας παραδίνεται. Από αξιοπρέπεια τα χείλη μας αρνούνται, μα οι αρνήσεις μας κατάφαση πρέπει να θεωρούνται. Σας κάνω εξομολόγηση ελεύθερη πουλή, κι ούτε με αναχέτησε φίλου μου συστολή. Και αφού πλέον η γλώσσα μου λύθηκε, ας τα πω όλα. Θα είχα προσπαθήσει να συγκρατήσω το Δάμη να μην μιλήσει, θα είχα ακούσει ήρεμη τόση ώρα την εξομολόγησή σας, εάν δεν με ευχαριστούσε η πρότασή σας. Και όταν σας ζήτησα να αρνηθείτε το γάμο με την κόρη του συζύγου μου, δεν έπρεπε να είχατε καταλάβει ότι σας θέλω για μένα. Και στεναχωριέμαι, μήπως άλλη γυναίκα πάρει μερίδιο από μία καρδιά που τη θέλω όλο δική μου. Είναι άκρα ειδονή, κυρία, να ακούει κανείς τέτοια λογάκια από ένα στόμα που το λατρεύει. Το μέλι τους εκτοξεύει μακρόσυρτα σε όλες μου τις αισθήσεις μια πρωτόγνωρη γλυκύτητα. Η πόθη σας, χαρά και αγαλίαση της καρδίας μου. Ζητάει όμως αυτή η καρδιά να της επιτραπούν κάποιες αμφιβολίες. Μήπως τα λόγια σας είναι ένα εύσχυμο τέχνασμα για να ματαιώσω τον επικείμενο γάμο? Και για να εξηγηθώ καθαρά, δεν θα δώσω βάση σε τέτοια όμορφα λογάκια πριν επιβεβαιωθούν με πράξεις, με χειροπιαστές συμπάθειες εκ μέρους σας. Μα γιατί τόση βιασύνη, θέλετε να τα πάρετε όλα με την πρώτη? Δεν και έπαθα να σας ομολογήσω τόσο ωραία τον έρωτά μου. Και δεν είναι αρκετό αυτό για σας? Θα ικανοποιηθείτε μόνο όταν σας δώσω τα πάντα? Όσο πιο λίγο αξίζει κανείς κάτι, τόσο πιο λίγο το ελπίζει και δεν του αρκούν οι διαβεβαιώσεις με λόγια. Εύκολα αμφιβάλλει για την ευτυχή κατάληξη και για να την πιστέψει θέλει πρώτα να την απολαύσει. Έτσι κι εγώ που τόσο λίγο αξίζω θαρώ την αγάπη σας. Με τρώει αμφιβολία. Η φλόγα που με πυρπολεί απαιτεί να τραφεί με πράξεις. Θεέ μου, αληθινός τύραννος ο ερωτάς σας, μου αναστατώνει το μυαλό. Με τι ορμή επιβάλλεται στις καρδιές και με τι βιαιότητα διεκδικεί. Δηλαδή, δεν λιτώνει καμιά από το κυνήγι σας και δεν την αφήνετε καν να αναπνεύσει. Είναι σωστό να δείχνετε τέτοια επιμονή, κάνοντας κατάκριση της αδυναμίας που σας έχουμε? Αφού δεχθήκατε ευμενώς
Γλυκές μου διακηρύξεις, γιατί τις πιο χειροπιαστές αρνείστε αποδείξεις. Πώς θα συγκατατεθώ σε αυτό που προσδοκάτε. Δεν θα θυγώ τον ουρανό σου, γι' αυτόν διαρκώς μιλάτε. Αν μοναχά τον ουρανό στο πάθος μου αντιτάσσετε, χαρά στο πράγμα. Από με εύκολα φωτεινάσετε. Δεν πρέπει τέτοια την καρδιά να την αναχαιτήσουν. Μα με τις κρίσεις του ουρανού πολλοί μας εκφοβίζουν. Γελίους φόβους σαν αυτούς να σας τους καταρρύψω. Ξέρω την κάθε αναστολή πώς να την εξαλείψω. Τέτοια ειδονία από τον ουρανό ούτως απαγορεύεται. Μαζί του όμως μπορεί κανείς και το διαπραγματεύεται. Η επιστήμη σήμερα μια θεωρία λανσάρει που συνειδήσεως δεσμά εύκολα τα λασκάρει. Και πράξεις μας αμαρτωλές αυτή της θεραπεύει προθέσεων αγνότητα αρκεί να πριτανεύει. Στα μυστικά κυρά μου αυτά εγώ θα σας μοιήσω. Να αφαιθείτε αβίαστα να σας καθοδηγήσω. Τον πόθο με εκπληρώστε εσείς και φόβος μη σας νοιάζει. Εγώ θα είμαι υπόλογος, το κρίμα ας με κολλάζει. Κυρά μου βήχετε βαριά. Έχω παροξισμό. Θα θέλατε μια ρουφιτιά γλυκόριζα χυμό. Συνάχει άγριο από αυτά που δύσκολο να γιάνει. Του κόσμου όλη η χυμή τίποτε δεν μου κάνει. Μα είναι ενοχλητικό. Νιώθω πως κορυφώνεται. Λοιπόν, αυτή η αναστολή εύκολα ξεριζώνεται. Την αμαρτία δεν τη γεννά, κυρά μου, η διαπραξή της, μα μοναχά το σκάνδαλο, η διαλάλησή της. Εδώ είναι όλα μυστικά. Δεν δίνουμε αιτία. Αν αμαρτήσεις το μουγά, δεν είναι αμαρτία. Τελικά το βλέπω. Πρέπει να το πάρω απόφαση να ενδώσω. Πρέπει να συνενέσω στα πάντα. Αδύνατο να σας ικανοποιήσω με κάτι λιγότερο. Μου ήταν δύσκολο να φτάσω μέχρι αυτό το σημείο. Το διαβαίνω, παρά τη θέλησή μου. Μα αφού επιμένουν να με οδηγήσουν σε αυτή την κατάληξη, και ό,τι κι αν πω δεν γίνεται πιστευτή, οφείλω αναπόφευκτα να παράσχω ικανοποίηση. Αν αυτό παραβιάζει κάποιους κανόνες, ας σώψετε εκείνος που με σπρώχνει σε αυτή τη βιαιότητα. Μα βέβαια, κυρία, δικό μου το κρίμα. Αν είναι βέβαια και κρίμα. Ανοίξτε λίγο την πόρτα, σας παρακαλώ, και κοιτάξτε στον διάδρομο μήπως είναι ο σύζυγός μου. Τι τον θέλετε τώρα αυτόν. Μεταξύ μας αυτός γεννήθηκε να τον σέρνουν απ' τη μύτη. Αυτός στις συναντήσεις μας θα τις έχει καμάρει. Και όλα να τα έβλεπε δεν θα πίστευε τίποτα. Δεν έχει σημασία, βγείτε μια στιγμή και κοιτάξτε προσεκτικά παντού. Ομολογώ πλέον ότι πρόκειται για αχρίο υποκείμενο. Δεν μπορώ να συνέλθω. Με χτύπησε κατά κέφαλα. Να, τυχαίνεις. Πώς τι έπεσε. Κάτω από το τραπέζι. Δεν τελειώσαμε. Ποιο πρόστιχο. Πιστικές αποδείξεις δεν ήθελες. Ποιο πρόστιχο απόβρασμα δεν έχουν βγάλει τα τάρταρα. Μη στηρίζεσαι σε επιπόλαιες αποδείξεις. Να πιστείς πρώτα. Να δεις ειδή σώμαση. Τα πάντα συνομωτούν υπέρ της ευτυχίας μου. Κοίταξα παντού, ψυχή, και τώρα συνεπαρμένη η καρδιά μου. Ήρεμα! Ήρεμα! Τόσο πολύ μακριά σε σπρώχνουν οι όρμες σου. Όχι πια και τόσο πάθος. Για κοίτα τον το υπόδειγμα της, με τη φούρια αφήνεται στους πειρασμούς. Έτοιμος να παντρευτεί την κόρη μου, τα ρίχνει και στη γυναίκα μου. Εκεί κάτω από το τραπέζι, ώρα πολύ ευίστασα. Να γονιώ, να υδρώνω.
Πίστευα θα αστείευεσαι και της αλλάξεις τόνο. Παρατράβηξε όμως αυτό το σκηνικό της εξαπρίπωσης. Σχημάτισα γνώμη. Δεν χρειάζεται τίποτα άλλο. Δεν είχα τη διάθεση να σας κάνω το σκηνικό, όμως δεν είχα άλλη επιλογή. Μα καλά πιστεύετε. Έλα πια, σε παρακαλώ, όχι δικαιολογίες. Εξαφανίσου από εδώ κι άσε τις ρητορίες. Ο σκοπός με μένα. Τα λόγια σου περιτά πλέον. Φύγε από το σπίτι μου αμέσως. Εσείς να φύγετε, που παριστάνετε τον ιδιοκτήτη. Το σπίτι μου ανήκει, το ξέρετε και θα το μάθουν οι πάντες. Και θα σας μάθω εγώ να μου στείλετε εμένα παγίδες και να τα βάζετε μαζί μου. Δεν με ξέρετε καλά. Έχω τον τρόπο να τιμωρήσω τη συκοφαντία, να πάρω εκδίκηση για τους ουρανούς που εσείς προσβάλλετε και να κάνω να μετανιώσουν πικρά αυτοί που λένε πως θα με πετάξουν έξω. Μα πώς μιλάει έτσι αυτός, πού το πάει? Τα έχω χαμένα και δεν είναι καιρός για αστεία. Πώς δηλαδή? Στα λόγια του κατάλαβα το λάθος μου. Η δωρεά μου αναστατώνει το μυαλό. Η δωρεά? Την έκανα ήδη στο όνομά του. Και για κάτι άλλο με ζώνουν τα φύλλα. Τι άλλο? Θα μάθεις. Πάμε πρώτα να δούμε αν βρίσκεται ακόμα στη θέση του κάποιο κασελάκι επάνω. Μακάρι να ξέρα. Νομίζω πως θα πρέπει πρώτα να συσκεφτούμε και το τι θα πράξουμε. Αυτό το κασελάκι τρέμω, από αυτό φοβάμαι τα χειρότερα. Μα τι είναι επιτέλους αυτό το κασελάκι μυστήριο? Μου το είχε δώσει ο Αργάς, αυτός ο φίλος που τον λυπάμαι να το φυλάξω. Και μετά έφυγε κρυφά από την πόλη. Από τα χαρτιά που βρίσκονται στο κασελάκι, μου είπε, τρέμεται το κεφάλι του και η περιουσία του. Μα γιατί λοιπόν το άφησε σε άλλου χέρια? Για λόγους συνειδήσεως. Πήγα γραμμή και το εμπιστεύτηκα στον άνθρωπο που με πρόδωσε. Με κατάφερε ο άτιμος να του το δώσω να το φυλάει αυτός. Αν τυχόν με περάσουν ανάκριση, μου είπε, και με ορκίσουν. Μάρτης, το κασελάκι αυτό είναι στην κατοχή σου? Όχι, θα πεις, και σώζεσαι και εσύ και η ψυχή σου. Δεν σε βλέπω καθόλου καλά. Ήταν ελαφρότητες εκ μέρους σου και η ιστορία με το κασελάκι και που του δώρισες όλη σου την περιουσία. Επιπλέον, ξέροντας πως έχει αυτά τα δύο όπλα στα χέρια του, δεν ήταν φρόνιμο που τον ζόρισες. Έπρεπε να τον πας με το μαλακό. Για δες, με μια επίφαση ζήλου που σε αγγίζει, να κρύβει δίβουλη καρδιά στη ψυχή του σαφαρής. Εγώ τον πήρα διακονιάρι και τον έβαλα σπίτι. Αλλά τέρμα οι καλοί άνθρωποι, πάει. Θα ακούω ο καλός άνθρωπος και θα με πιάνει δέος. Να τους γίνω σατανάς, άσπονδος, λυσαλέος. Πάλι εξάσεις. Την ηρεμία και το μέτρο δεν τα ξέρεις. Από τη μία υπερβολή πέφτει στην άλλη. Έκανες ένα λάθος. Και αποδείχθηκε ότι σε εξαπάτησε ένας ψευτοθρήσκος απατεώνας. Και για να το διορθώσεις, θα πέσεις τώρα σε άλλο βαρύτερο. Και κάθε τίμιο και καλό άνθρωπο θα το συγκρίνεις με αυτόν τον παλιάνθρωπο. Και επειδή σου την έφερε ένα κάθαρμα, θα τους περνάς όλους σαν τα μούτρα του. Δεν υπάρχει, νομίζεις, πλέον αληθινός θεοσεβής? Άσε τους άθεους να ζουν με τέτοιες λάθος κρίσεις. Ξεχώρισε την αρετή από τις προσποιήσεις. Πρόχειρα την εκτίμηση, μην την παραπορείς. Και τον κανόνα του χρυσού του μέτρου να τηρείς. Όσο μπορείς απόφυγε στήριξη στην απάτη. Μα στην ευσέβεια ποτέ να μην γυρίζεις πλάτη. Κι αν σε ένα άκρο από τα δυο είναι να ξαναπέσεις, ας ζήσει ο άτιμος, παρά τον τίμιο να εκθέσεις. Πατέρα μου, είναι αλήθεια πως έχεις στο χέρι εκείνος αλητήριος και σε απειλεί. Ξεχνάει τα καλά που του έκανες. Όλες τις ελεημοσύνες που είδα από σένα, τις γυρίζει όπλο κατά πάνω σου. Αχ, παιδάκι μου. Πού να ξέρεις τι στεναχώρια έχω. Αφήστε το σε μένα. Θα του ξεκολλήσω τα αυτιά και θα του τα δώσω να τα φάει. Τέτοιο θράσος δεν σηκώνει επίκεια. Εγώ θα τον καθαρίσω να σας σώσω. Είσαι νέος και μίλησες σαν νέος. Περιόρισε σε παρακαλώ τις φανταχτερές εξάρσεις. Στους καιρούς μας και με το πολίτευμά μας οι υποθέσεις δεν ρυθμίζονται με τη βία.
Μα τι συνέβη? Εδώ μαθαίνω φοβερά μυστήρια. Μάρτυρες στα μάτια μου. Και πού να δεις πώς ξεπληρώνουν τη φιλοξενία μου. Βάζω σπίτι μου σαν χριστιανός ένα συγχωριασμένο άτομο. Του φέρομαι σαν αδερφός. Δεν περνάει η μέρα να μην τον ευεργετήσω. Του δίνω την κόρη μου και όλα μου τα υπάρχοντα. Και εκείνος ο παλιάφερος, ο άτιμος, βραδιουργεί να ξελογιάσει τη γυναίκα. Και χώρια τις άλλες του αφιότητες. Με απειλεί τώρα ξεδιάντρωμα. Με τις ίδιες μου τις ευεργεσίες. Με έχει βάλει στο σημάδι να με αφανίσει. Με όπλα που εγώ του βάλα στο χέρι από απερίσκεπτη καλοσύνη μου. Και τώρα θέλει ο άτιμος στο σπίτι μου να αφήσω. Και όπως εκείνος ήταν πριν, έτσι να κατατήσω. Το καημενούλη. Γέμου. Αδύνατο να πιστέψω πως αυτός διανοήθηκες πράξη τόσο η δεχθεί. Τι είπες? Οι καλοί άνθρωποι πάντοτε προκαλούν το φόνο. Δηλαδή, σαν τι πας να πεις γένεια. Ζείτε δύο πολύ sui generis. Και ξέρουμε εδώ πόσο τον μισούν τον άνθρωπο αυτό εδώ μέσα. Τι σχέση γι' αυτό με αυτό που σου είπα? Στο είπα άπειρες φορές, μικράκι ο ταλί σου. Δεν γίνεται ενάρετον ποτέ να μη φθονήσουν. Ο φωνερός πεθαίνει, ο φόνος ποτέ. Τι έχουν να κάνουν αυτά με τα σημερινά γεγονότα? Σου έβαλα νόια εναντίον του. Στο ξαναλέω, είδα με τα μάτια μου. Συκοφάντη η μοχθηρία είναι άπα. Μη με κάνεις και παραφερθώ, μητέρα μου. Στο είπα, είδα με τα μάτια μου την ατιμία που μου έκανε. Πάντα οι γλώσσες οι κακές πικρό φαρμάκι γίνουν. Δεν είναι πράγμα εις τη γη να μην το κατακρίνουν. Ξεκάρφω τα λόγια. Σου είπα, είδα. Το είδα με τα μάτια μου το πράγμα. Ξέρεις τι παραπήγηνα? Να σου το ξαναπώ. Κράξω. Και ρίξω! Τα φαινόμενα πατούν. Μην κρίνετε από ό,τι βλέπετε. Λυσάω! Συχνά ο ανθρώπινος ο νους κλείνει στην υποψία. Πολλές φορές και το καλό το βλέπει ως κακίαν. Λάθος του, λάθος μου, που ως πράξη του θεάρεστη δεν πήρα, το ζήλο του να κοιμηθεί αυτός με την Ελμύρα. Για να κατηγορήσεις πρέπει να υπάρχουν στοιχεία αιτίες. Όφιλες να περιμένεις να δεις πράξη ολοκληρωμένη πρώτα. Έλα μυαλό στον τόπο σου. Τι θες? Έπρεπε μάνα δηλαδή φανάρι να κρατήσω μέχρι να δω. Αν έχουμε κάνει και λέω απρέπειες. Ό,τι κι αν πεις, εγώ θα πω πάψετε να τον κρίνετε. Είναι αγαθότατη ψυχή. Θρήσκος όσο δεν γίνεται. Και δεν μπορώ στιγμή κακό να βάλω στο μυαλό μου για τέτοια πρόθεση αυτού του ηθικού ατόμου. Έχει χάρη που σε μάνα μου, αλλιώς δεν ξέρω κι εγώ τι θα σου λέγα. Έτσι που με έχεις πρίξει! Όλα εδώ πληρώνονται, κύριε. Δεν πιστεύατε, τώρα δεν σας πιστεύουν. Μη χάνουμε πολύτιμο χρόνο με φλιαρίες. Πρέπει να δούμε τι μέτρα θα λάβουμε. Μην παίρνουμε αψήφιστα τις απειλές ενός απατεώνα. Λέτε να φτάσει στο θράσος του μέχρι εκεί, δηλαδή. Εγώ δεν το νομίζω. Αδύνατο να μας κάνει αγωγή. Η ακαριστία του βγάζει μάτι. Μην επαναπάβεστε. Αυτός θα έχει διασυνδέσεις για να στηρίξει τις απαιτήσεις του εναντίον μας. Έδωσε λιγότερο σοβαρές περιπτώσεις. Η ισχύς μιας κλίκας έβαλε κόσμο και κοσμάκι σε άσχημα μπερδέματα. Εγώ σας το ξαναλέω, με τέτοια όπλα που κρατάει, δεν ήταν φρόνιμο που τον ζορίσαμε. Σωστά, αλλά τι να κάνω. Με την αλαζονία αυτού του εφιάλτη έχασα την αυτοκυριαρχία μου. Από την καρδιά μου θα ήθελα, ανάμεσα στους δυο σας, ένα σωστό συμβιβασμό. Το λέω για το καλό σας. Αν το ξέρα ότι κρατεί τέτοιο χαρτί στο χέρι, δεν θα έδινα το υλικό σε τούτα να μας φέρει. Τι θέλει αυτός εκεί? Πήγαινε να δεις. Στην κατάστασή μου ότι πρέπει για επισκέψεις. Καλημέρα σας, αγαπητοί μου αδελφοί. Σας συγκεντεύω, θα ήθελα να μιλήσω εις τον Κύριο του οίκου. Ο κύριος μου έχει κόσμο τώρα και αμφιβάλλω αν μπορεί να σας δεχτεί. Δεν είμαι εδώ για να ενοχλήσω και η επίσκεψή μου δεν περιλαμβάνει κάτι το δυσάρεστο. Έρχομαι για πράγμα που θα τον εφράνει. Το όνομά σας? Πείτε μόνο έρχομαι εκ μέρους του κυρίου Ταρτούφου. Για πράγμα δικό του. Είναι ένας με μελιστάλαχτο ύφος. Έρχεται, λέει, εκ μέρους του κυρίου Ταρτούφου για πράγμα που θα σας εφράνει. Πρέπει να δούμε ποιος είναι και τι μπορεί να θέλει. Μπορεί να έχετε να συμβαστούμε. Πώς λες να το δει? Να συγκρατήσεις κάθε οργή και κάθε εκνευρισμό. Και άκουσέ το. Πιθανόν ζητά συμβιβασμό.
Ξέρετε, κύριέ μου, ήθε οι ουρανοί να απολέσουν όποιον πάει να σας βλάψει και να είναι στο δικό σας πλευρό, όσο το επιθυμώ. Αυτή η ευχάριστη αρχή επιβεβαιώνει την απόψή μου και προμηνύει συμβιβασμό. Το σπιτικό σας μου ήταν ανέκαθεν πολύτιμο. Είχα μεγάλο σεβασμό για τον πατέρα σας. Με συγχωρείτε κύριε, ντρέπομαι που το λέω, αλλά δεν σας γνωρίζω ούτε στην όψη ούτε στο όνομα. Λέγομαι Εντιμότατος, από την Ορμανδία. Ραβδούχος επιμελητής, και ας με φθονεί η κακία. 40 έτη συναπτά, χάρη στη Θεία Χάρη, ασκόλυτο ρημαλαμπρό, με δόξα και καμαρί. Εδώ σας ήρθα, κύριε, και με την άδειά σας κοινοποιώ εκτελεστό τίτλο στην αφεντιά σας. Τι! Κύριε! Ήρθατε εδώ! Κύριε, όχι εξάψεις. Μια απλή διαταγή σας επιδίδω. Διαταγή είναι εξώσεως. Να φύγετε από το σπίτι. Καθώς και οι δικοί σας. Όλοι βέβαια. Να βγάλετε τα έπιπλα. Θα κατοικήσουν άλλοι. Χωρίς καμιά χρονοτριβή. Ο νόμος το επιβάλλει. Εγώ! Να φύγω από εδώ μέσα εγώ! Μάλιστα, κύριε, παρακαλώ. Το οίκημα ανήκει, το γνωρίζετε άλλωστε κι εσείς. Εις των καλών κύριων Ταρτούφων. Είναι νόμιμος κύριος, οι κάτοχους της περιουσίας σας δυνάμουν συμβολέου το οποίο φέρω μαζί μου. Έχει συνταχθεί νομοτύπος και δεν χωρεί ένστασης. Θαυμάζω το απίθμενο θράσος σου! Κύριε, δεν έχω συναλλαγή με εσάς. Εις τον κύριο από εδώ απευθύνομαι, που είναι λογικός και πράος και φρόνιμος και γνωρίζοντας άριστα το καθήκον του ως νομοταγούς πολίτου, δεν θα διανοηθεί να αντιταχθεί στην δικαιοσύνη. Ναι, αλλά... Βεβαίως αξιότιμε. Όλοι σας ξέρουν, κύριο, δεν κάνετε αντίσταση ούτε για εκατομμύριο. Και ως νομοταγέστατος που είστε θα μπορέσω τη διαταγή που μου έδωσαν άνετα να εκτελέσω. Κλητήρα και ραβδούχε μου, σου χρειάζεται ραβδάκι. Θα σου το κάνω κόσκινο εγώ αυτό, το ζυπουνάκι. Ενεργήστε παρακαλώ, κύριε, να σοπάσει ο ιός σας ή να αποσυρθεί. Ήθελα λυπηθεί τα μάλα, να υποχρεωθώ να κάνω καταγραφή στο πρακτικό μου και να βρεθείτε τυλιγμένος σε μία κόλλα χαρτί. Πολύ ατιμότητος μας προέκυψε ο κύριος Εντιμότατος. Για τους καλούς που συναντώ, καλός κι εγώ άλλο τόσο. Και αν δέχτηκα προσωπικά να το διεκπεραιώσω, είναι από εκτίμηση για σας. Ευχάριστος να γίνω. Χρειάστηκε πραγματικά πολύ να επιμείνω, να μην πλακώσει άλλος κανείς που δεν σας εκτιμά. Να πάμε με το μαλακό, όχι στιγνά και ομά. Μα τι στιγνότερο να σε διατάζουν να βγεις από το σπίτι σου. Τότε να σας παρασκευθεί χρόνος. Θα αναστείλω, κύριε, την εκτέλεση της διαταγής μέχρι αύριο. Μόνο θα έρθω να διανυκτερεύσω στο σπίτι σας με 10 από τους ανθρώπους μου, αφόρυβα και χωρίς σκάνδαλο. Για τους τύπους, παρακαλώ, θα χρειαστεί να μου παραδώσετε πριν πάτε για ύπνο τα κλειδιά της εξώφυρας. Θα φροντίσω να μην διαταραχθεί η αναπαυσή σας και μην υποστείτε τίποτε το ανάρρωστο. Μα αύριο πρωί-πρωί, χωρίς ολιγορία, να φύγουν όλα τα έπιπλα, σκεύη και εργαλεία. Οι πραξωμένοι άντρες μου θα σας υπηρετήσουν. Να βγουν όλα στο ύπαιθρο και αυτοί θα βοηθήσουν. Νομίζω πιο γενναιόδορη εξυπηρέτηση δεν γίνεται. Εφόσον λοιπόν εγώ σας φέρομαι με τόσο μεγάλη επίοικια, σας εξορκίζω, κύριε. Μην κάνετε κατάχρηση και μην παρεπατιστώ στο παραμικρό ως προς την εκπλήρωση των καθηκόντων μου. Εκ βάθους καρδίας θα έδινα τα ωραιότερα από τα αναπομένοντα νομίσματά μου για να δώσω σε αυτό το κτίνο στην ωραιότερη πουλιά για να τον κάνεις τη δω. Μην τα χειροτερέψουμε, είναι από το ίδιο σόι. Θρασίτατη, κρατήστε με, το χέρι μου με τρώει. Κύριε Εντιμότατε, έχετε ωραία πλάτη. Για ένα ξυλοφόρτωμα θα τέριαζε κομμάτι. Κόκκόνα μου, η φράση σου αξιόπινη θεωρείται. Και από τον νόμο υγιεινή, ξέρεις, δεν εξαιρείται. Αρκετά, κύριε. Αφήστε το έγγραφο και πηγαίνετε. Εις το επανειδήν. Ο ουρανός να φέρνει τη χαρά.
και στον εντολοδότη σου και σε τη συμφορά. Λοιπόν, μητέρα μου, τα βλέπεις, είχα δίκιο. Κοίτα την κατάσχεση και βγάλε συμπέρασμα. Είδες τώρα τι απατεώνας είναι. Ενώ άλλα. Τα σύννεφα πέφτω. Άδικα διαμαρτύρεστε και άδικα τον κατηγορείτε. Ο άνθρωπος απέδειξε τις ευσεβείς του προθέσεις. Στα πλαίσια της αμέριστης αγάπης για τον πλησίον του, αποφάσισε να σας αφαιρέσει ότι θα ήταν εμπόδιο στη σωτηρία σας, εφόσον τα υλικά αγαθά διαφθείρουν τον άνθρωπο. Σιωπή, εσύ την ίδια λέξη θα σου παραλαμβάνω συνεχώς. Να δούμε καλύτερα ποια είναι η σωστότερη γραμμή που πρέπει να ακολουθήσεις. Δείξτε παντού το θράσος του και την αχαριστία. Αυτά ακυρώνουν δωρεάν και κάθε συμφωνία και θα φανεί η απιστία του σε όλους οι δεχθείς. Οπότε η επιτυχία του είναι ανεπισφαλής. Λυπάμαι κύριε, θα σας στενοχωρήσω, αλλά με υποχρεώνει ο άμεσος κίνδυνος. Ένας πολύφιλος μου, που ξέρει τι δεσμούς έχουμε το σπίτι σας, μου είπε ότι πρέπει να δραπετεύσετε αμέσως, παραδείγματος μια χάρη μου κρατικό απόρριτο. Ο απατεώνας, που σας έχει κάτσει στο σφαίρετο τόσο καιρό, μόλις πριν λίγο κατήγγειλε στο βασιλιά, παραδείγματος του και ένα κασελάκι. Κάποιο φυγόδικο, γεμάτο σημαντικά έγγραφα. Το κασελάκι λέει το φυλάγατε εσείς, παρά τις υποχρεώσεις σας ως υπηκόου. Δεν ξέρω λεπτομέρειες γιατί κατηγορείστε. Όμως γνωρίζω ασφαλώς ότι καταζητήσετε και το ατούφος. Με ένταλμα και με ακολουθία θα σας συλλάβουν έρχονται, χωρίς αργοπορία. Ισχυροποιεί τη θέση του για να είναι σίγουρος πως τα αγαθά σας θα περιέλθουν στα χέρια του. Δηλαδή αυτός είναι αγριεθρία. Η παραδείγματη καθυστέρηση μπορεί να είναι μοιραία για εσάς. Έχω έξω το αμάξι μου να σας πάρω από εδώ. Σας έφερα και 1000 χρυσά νομίσματα. Μην αργούμε, το στίγμα του είναι κεραυνοβόλο. Και το μόνο που σώσει σε τέτοιες περιπτώσεις είναι η δραπέτευση. Θα σας βρω κάτι πιο σίγουρο. Θα σας πάω εγώ ίδιος. Αγαπητό αγόρι μου, πολύ σε ευχαριστώ. Δεν είναι κατάλληλη. Παρακαλώ μόνο να με έχουν καλά οι ουρανοί για να ξεπληρώσω μια μέρα την ευεργεσία σου. Έχετε γεια. Φύγε αμέσως εσύ. Να προσέχετε εσείς που Φύγε, μένετε. φύγε, εμείς θα φροντίσουμε για όλα. Ήρεμα κύριε, ήρεμα. Πού πάτε από εκεί? Σας βρήκαμε κατάλημα. Σας πάμε φυλακή. Προδότη, αυτό που το φύλακες για το φινάλε, τη χαριστική σου βολή, το επιστέγασμα όλων των ατιμιών σου. Οι προσβολές σας προς εμέ, ενέργεια χαμένη. Τον ουρανόν ο άνθρωπος ξέρει να υπομένει. Η νυφαλιότητά σου δεν έχει όρια. Κοίτα πως περιπέζει τους ουρανούς ο Θεοπαίχτης. Η παραφορά σας δεν με αγγίζει, εμένα μόνη μου σκέψη το χρέος μου. Κατόρθωμα υπέροχο. Τι δόξα σας αξίζει. Με τέτοιο έργο τι τιμή ο άνθρωπος κερδίζει. Κάθε μας έργο άξιο και κάθε υπηρεσία, όταν πηγή του η υψηλή που με έστειλε εξουσία. Απ' τη μιζέρια σε έβγαλε δική μου ελεημοσύνη. Πού είναι ρε αχάριστε λιγενομοσύνη! Γνωρίζω ότι η αρρωγή μου εδόθη, όμως σε μένα πρώτη στο καθήκον μου η πίστη στον βασιλέα μου. Σε αυτήν εγώ θυσιάζω φίλους, γυναίκα, γονιούς και εμένα τον ίδιο. Αν τον απατεώνα. Στην προδοσία σκίζει. Τα ιερά και όσια μας αυτός θα κάνει πανοφόρη για να καλύψει τις απάτες του. Μα αν αυτός ο ζήλος που σας σωθεί είναι τόσο τέλειος όσο τον διατυμπανίζετε, τώρα σας βγήκε. Μόλις σας έπιασε να ξελογιάζετε τη γυναίκα του. Και η ιδέα να τον καρφώσετε σας ήρθε τώρα, που η συζυγική του τιμή τον υποχρέωσε να σας ξοπετάξει. Δεν μιλάω δε καθόλου για τη δωρεά που σας έκανε. Αυτό και μόνο έπρεπε να σας σβήσει κάθε διάθεση για εκδίκηση. Έπειτα, αν τον θεωρείτε ένοχο, πώς καταδέχεστε να πάρετε την περιουσία ενός εγκληματία? Κύριε, απαλλάξτε με από αυτά τα μουγκριτά. Παρακαλώ να εκτελεστούν οι διαταγές σωστά. Σωστά. Άργησα μάλιστα να μ' ακολουθήσεις. Στη φυλακή που εφ' εξής θα μπεις να κατοικήσεις. Εγώ, μα πώς? Εσύ. Γιατί στη φυλακή? Δεν απαντώ. Στη μούρη σου αυτό που είπα αρκεί.
κύριε μου, περάσατε μεγάλη ταραχή. Ηρεμήστε. Ο ηγέτης που μας κυβερνά χτυπάει την απάτη και βλέπει μέσα στις καρδιές το έξυπνο του μάτι. Όλη την τέχνη τους να βάλουν οι απατεώνες δεν μπορεί να το ξεγελάσουν. Φυκισμένοι με αγχήνια η μεγάλη ύπαρξή του. Έχει πάντοτε τη σωστή εκτίμηση των πραγμάτων. Ποτέ δεν γίνεται έρμειο ψευδαισθήσεων. Η κρίση του σταθερή και ισορροπημένη. Δίνει αθάνατη λάμψη στους ενάρετους, χωρίς εκτυφλωτικούς εντυπωσιασμούς. Η αγάπη του για τους όντως ευσεβείς δεν τον εμποδίζει να διακρίνει τους κύβδηλους και τις απειχθείς τους πράξεις. Και ούτε βέβαια θα μπορούσε αυτός εδώ να εξαπατήσει τον ηγεμόνα που έχει αντιμετωπίσει συνωμότες πολύ πιο ραδιούργους. Με τη διαπεραστική ματιά του από την πρώτη κιόλας στιγμή διάβασε τις πτυχές της καρδιάς του και τις φαυλότητες που κρύβουν. Ήρθε να σας καταγγείλει και προδόθηκε ο ίδιος. Η αδίκη αποκαλύφθηκε ενώπιον του βασιλέως ότι πρόκειται για απατεώνα με σκοτεινή δράση. Ήταν καταζητούμενος με άλλο όνομά του. Γυμίζουνε κατάστιχα τα κατορθώματά του. Εν ολίγης, προκάλεσε τον αποτροπιασμό στο μονάρχη η αχαριστία του απέναντί σας, η οποία προστίθεται στον κατάλογο των λοιπών εγκλημάτων και μου έδωσε διαταγή να τον οδηγήσω εδώ για να φανεί το άκρον άωτο της αδιατροπιάς του και να δικαιωθείτε στα πάντα απέναντί του. Έχω εντολή να αφαιρηθούν από τον προδότη όλα τα έγγραφα που επικαλείται εναντίον σας και να σας αποδοθούν. Δυνάμει της βασιλικής εξουσίας. Δεν δεσμεύεστε από την δωρεά που το έδινε την περιουσία σας. Και τέλος, απαλλάσσεστε για το αδίκημα της απόκρυψης ενός καταζητούμενου φίλου σας. Με όλα αυτά, ανταμείβει ο ηγεμόνας τον ζήλο που δείξατε υπέρ του κατά τις εμφύλιες ταραχές. Για να σας δείξει ότι ξέρει να ανταμείβει, ακόμα και σε ανύποπτο χρόνο, κάθε ευγενή πράξη. Τις αρετές τις εκτιμά, τα λάθη παραβλέπει, δεν λησμονάει τα καλά και ενεργεί όταν πρέπει. Ας έχουν δόξα οι ουρανοί! Η ανάσα που κοβόταν. Τι ευτυχής κατάληξη. Και ποιος θα το σκεφτόταν. Λοιπόν, δεν πρέπει προδότη! Σταματήστε, αδερφέ μου. Μην πέφτετε σε απρέπειες. Αφήστε έναν άθλιο στην κακή του μοίρα που αρκούν οι τύψεις του. Να του ευχηθείτε καλύτερα να επιστρέψει στην αρετή και να διορθωθεί απεχθανόμενος στα ελαττώματά του, ώστε να μπορέσει να κερδίσει την επίοικια του μεγάλου μας ηγεμόνα. Στον εκπρόσωπο του οποίου εσύ τώρα πέσε στα γόνατα για να το προσκυνήσεις και την μεγαθυμία του να τον ευχαριστήσεις. Σωστά μίλησες. Να πέσουμε στα πόδια του με χαρά. Να τον τιμήσουμε για τις ευεργεσίες που μας προσφέρει. Και μετά από αυτό το χρέος, είναι δίκαιο να εκπληρωθεί ένα δεύτερο. Με ενός γλυκού να βραβευτεί γάμου την εποχή. Η φλόγα του Βαλέριου, η γενεοδορία, et par tout humain, couronné en valeur, la flamme d'un amant généreux et sincère.
σκηνοθεσία Αριστείας Ισαβέλης. Βοηθός σκηνοθέτη ο Δημήτρης Στασινόπουλος. Régisseur général et éclairage, Bruno Schmitt. Le décor, Sergio Zanforlen. Maquillage, ο Κυπριανός Μουτεδελής. Ο οποίος έχει δική του παράσταση στις 22 Ιουνίου με τη νεοσύστατη ομάδα Άλμα. Η υπεύθυνη σκηνής, η Μελίνα Στρούγκη, της δώσαμε άδεια σήμερα. Τη μουσική, ο Λευτέρης Ζερβάκης. Τους υπερτίτλους, η Κορίνα Χάμιλτον. Η φωτογραφία, ο Γιάννης Καρνεσιώτης. Στη διανομή του προγράμματος, έλα, και στο βίντεο ήρθε από τα Μιλιανά της Άρτας, που είναι η καταγωγή μου, η Μαρία Γαλίκα, και είναι μαζί μας απόψε. Η Μαρία, η Μέρη, είναι μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου της θεατρικής ομάδας που έχουμε στα Μιλιανά και παίζουμε κάθε χρόνο το καλοκαίρι. 10 Αυγούστου θα παίξουμε φέτος. Και το όνειρο αυτής της ομάδας είναι να έρθει να παίξει εδώ για σας. Να αφήσεις την κάμερα να παίξει. Αυτό που θέλω να πω μόνο είναι ότι θα μπορέσουμε να είμαστε μαζί σας και όση ώρα θέλετε να πιούμε ένα δροσερό ποτό τώρα που τελείωσε το έργο. Ευχαριστούμε πολύ.